Ένας απελπισμένος εκατομμυριούχος γονατίζει μπροστά σε μια ηλικιωμένη ζητιάνα και την οικετεύει. «Γίνε η μητέρα μου για μία μέρα». Εκείνη δέχεται. Αλλά όταν ανακαλύπτει τον λόγο, φρύτει. Ο Αλέξανδρος Καραγιάννης στεκόταν στο παράθυρο του πολυτελούς γραφείου του στον 30ο όροφο, κοιτάζοντας την πόλη που απλωνόταν μπροστά του σαν ένα τεράστιο παζλ από φώτα και σκιές. Τα 35 χρόνια της ζωής του είχαν περάσει σαν αστραπή και τώρα βρισκόταν αντιμέτωπος με μια πρόκληση που δεν μπορούσε να λύσει με τα δισεκατομμύρια που κληρονόμησε. Το ρολόι στον τοίχο χτυπούσε αδυσόπιτα, υπενθυμίζοντάς του ότι ο χρόνος λιγόστευε. Η διαθήκη της μητέρας του, ένα έγγραφο που έμοιαζε περισσότερο με γρίφο παρά με νομικό κείμενο, απαιτούσε κάτι που φαινόταν αδύνατο, την παρουσία μιας μητρικής φιγούρας για να επικυρώσει τα έγγραφα της κληρονομιάς. «Κύριε Καραγιάννη», η φωνή της γραμματέως του διέκοψε τις σκέψεις του, «ο θείος σας και η μητριά σας ζητούν να σας δουν». Ο Αλέξανδρος έσφιξε τις γροθιές του. «Πες τους ότι έχω σημαντική συνάντηση», απάντησε, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι οι δυο τους ήταν οι αρχιτέκτονες της δυστυχίας του. Βγήκε από το κτίριο χωρίς συγκεκριμένο προορισμό. Η άνοιξη είχε φέρει μια γλυκιά άβρα στην Αθήνα, αλλά εκείνος δεν μπορούσε να την απολαύσει. Περπατούσε στους δρόμους της πόλης, προσπαθώντας να ξεφύγει από τις σκέψεις που τον βασάνιζαν. Η εξαφάνιση της μητέρας του πριν από 5 χρόνια παρέμενε ένα μυστήριο που τον στοιχίωνε κάθε μέρα. Καθώς διέσχιζε την πλατεία Συντάγματος, το βλέμμα του έπεσε σε μια ηλικιωμένη γυναίκα που καθόταν σε ένα παγκάκι. Υπήρχε κάτι στη στάση της που τράβηξε την προσοχή του. Παρά τα φτωχικά της ρούχα, διατηρούσε μια αξιοπρέπεια που έμοιαζε να προέρχεται από μια άλλη εποχή. Η γυναίκα κρατούσε ένα παλιό βιβλίο στα χέρια της, διαβάζοντας με προσήλωση παρά το αδύναμο φως του απογεύματος. Τα γκρίζα της μαλλιά ήταν προσεκτικά χτενισμένα και παρά την εμφανή φτώχεια της, υπήρχε κάτι ευγενικό στον τρόπο που καθόταν. Ο Αλέξανδρος ένιωσε έναν κόμπο στο στομάχι του. Η προθεσμία για την επικύρωση των εγγράφων έλυγε σε 3 μέρες και μέχρι στιγμής όλες οι προσπάθειές του είχαν αποτύχει. Ο θείος του, Στέφανος, και η μητριά του, Ελένη, είχαν φροντίσει να εμποδίσουν κάθε του κίνηση. Χωρίς να το συνειδητοποιήσει, τα βήματά του τον οδήγησαν μπροστά στην ηλικιωμένη γυναίκα. Εκείνη σήκωσε το βλέμμα της από το βιβλίο και τα μάτια του συναντήθηκαν. Ήταν καστανά και βαθιά, γεμάτα με μια σοφία που μόνο τα χρόνια μπορούν να χαρίσουν. «Συγγνώμη», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος, νιώθοντας ξαφνικά αμήχανα. «Δεν ήθελα να σας ενοχλήσω». Η γυναίκα χαμογέλασε ελαφρά. «Δεν με ενοχλείς, νεαρέ μου, φαίνεσαι ταραγμένος». Η φωνή της ήταν ζεστή και καθησυχαστική, θυμίζοντάς του τη μητέρα του. Χωρίς να το σκεφτεί, κάθισε δίπλα της στο παγκάκι. «Μερικές φορές οι πιο σημαντικές αποφάσεις της ζωής μας παίρνονται σε μία στιγμή», συνέχισε η γυναίκα, κλείνοντας απαλά το βιβλίο της. Ο Αλέξανδρος ένιωσε τα μάτια του να υγραίνονται. Θα μπορούσατε να είστε η μητέρα μου για μία μέρα». Οι λέξεις βγήκαν από το στόμα του πριν προλάβει να τις συγκρατήσει. Η ηλικιωμένη γυναίκα τον κοίταξε με έκπληξη και δυσπιστία. «Τι εννοείς, παιδί μου?» «Σας παρακαλώ», συνέχισε ο Αλέξανδρος, η φωνή του τρεμάμενη από συγκίνηση. «Χρειάζομαι κάποιον να παραστεί ως μητρική φιγούρα σε ένα οικογενειακό γεγονός. Είναι ζήτημα ζωής και θανάτου για μένα». Η Σοφία Παπαδοπούλου, όπως ήταν το όνομα της ηλικιωμένης γυναίκας, κοίταξε τον νεαρό άντρα με προσοχή. Στα 70 χρόνια της ζωής της είχε μάθει να διαβάζει τους ανθρώπους και κάτι στα μάτια του Αλέξανδρου της έλεγε ότι πίσω από αυτό το παράξενο αίτημα κρυβόταν μια βαθύτερη ιστορία πόνου. «Γιατί εγώ?» ρώτησε τελικά η φωνή της σταθερή παρά την έκπληξη που ένιωθε. «Υπάρχουν τόσες γυναίκες που θα μπορούσαν να παίξουν αυτό το ρόλο καλύτερα από μια άστεγη», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος. «Όχι, κυρία, εσείς έχετε κάτι που δεν μπορώ να εξηγήσω. Μια αξιοπρέπεια, μια σοφία στο βλέμμα σας». Η Σοφία έσφιξε το παλιό βιβλίο στα χέρια της. Ήταν ένα αντίτυπο της Οδύσσειας, ο μόνος σύντροφός της στις μοναχικές νύχτες στους δρόμους της Αθήνας. Για μια στιγμή η σκέψη της πήγε στον δικό της γιο, τον Νικόλα, που είχε χάσει πριν από χρόνια λόγω των λαθών της. «Δεν είμαι αυτό που φαίνομαι», είπε τελικά. «Κάποτε είχα οικογένεια, σπίτι, μια ζωή που θα ζήλευαν πολύ. Αλλά έκανα λάθη και τότε
Ίσως να καταλαβαίνετε καλύτερα από τον καθένα, τη διέκοψε ο Αλέξανδρος. Χρειάζομαι κάποιον που να καταλαβαίνει την αξία της οικογένειας, όχι απλά να παίζει ένα ρόλο. Η Σοφία παρατήρησε το ακριβό κοστούμι του, το ρολόι που φορούσε, τα καλογιαλισμένα παπούτσια του. «Και τι θα κερδίσω εγώ από αυτό?» ρώτησε, περισσότερο από περιέργεια παρά από ενδιαφέρον για υλικά ωφέλη. «Ό,τι θέλετε», απάντησε εκείνος χωρίς δισταγμό. «Χρήματα, ένα σπίτι, μια νέα αρχή». «Υπάρχει όμως ένας όρος», είπε η Σοφία, η φωνή της ξαφνικά πιο σοβαρή. «Αν δεχτώ να σε βοηθήσω, θα πρέπει να είσαι απόλυτα ειλικρινής μαζί μου. Θέλω να ξέρω την αλήθεια για όλα». Ο Αλέξανδρος δίστασε για μία στιγμή. Η αλήθεια ήταν περίπλοκη και επικίνδυνη. Ο θείος του και η μητριά του είχαν δημιουργήσει ένα δίκτυο ψεμάτων και απειλών που τον είχε παγιδέψει. Αλλά κάτι στην παρουσία της Σοφίας του έδινε θάρρος. «Η μητέρα μου εξαφανίστηκε πριν από 5 χρόνια», άρχισε να εξηγεί. «Άφησε πίσω της μια διαθήκη με έναν περίεργο όρο. Για να διεκδικήσω την κληρονομιά μου, πρέπει να παρουσιάσω μια μητρική φιγούρα που θα επικυρώσει τα έγγραφα». Η Σοφία άκουγε προσεκτικά, παρατηρώντας πως τα χέρια του νεαρού άντρα έτρεμαν καθώς μιλούσε. «Και πιστεύεις ότι αυτός ο όρος έχει κάποιο βαθύτερο νόημα?» ρώτησε. «Είμαι σίγουρος», απάντησε ο Αλέξανδρος. «Η μητέρα μου δεν έκανε ποτέ τίποτα χωρίς λόγο. Αλλά ο θείος μου και η μητριά μου νομίζω ότι ξέρουν κάτι για την Εξάφ». Η Σοφία ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη ραχοκοκαλιά της, καθώς άκουγε την ιστορία του Αλέξανδρου. Κάτι στον τρόπο που μιλούσε για τη μητέρα του ξύπνησε μέσα τις μνήμες που είχε προσπαθήσει να θάψει εδώ και χρόνια. «Πες μου περισσότερα για τη μητέρα σου», είπε σφίγγοντας ακόμα το βιβλίο στα χέρια της. «Πώς ήταν πριν φύγει?» Ο Αλέξανδρος έμεινε για λίγο σιωπηλός, το βλέμμα του χαμένο στο κενό. Η Ελένη, η μητέρα μου, ήταν διαφορετική από τους άλλους πλούσιους επιχειρηματίες. Περνούσε ώρες στο ίδρυμα που είχε δημιουργήσει για άπορες γυναίκες. Έλεγε πάντα ότι ο πραγματικός πλούτος βρίσκεται στις σχέσεις που χτίζουμε με τους άλλους. Η Σοφία ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται και μετά εξαφανίστηκε ξαφνικά. Ναι, μια μέρα απλά. Δεν επέστρεψε σπίτι, η αστυνομία έκανε έρευνες αλλά δεν βρήκε τίποτα. Ο θείος μου, ο Στέφανος, ανέλαβε τη διοίκηση της εταιρείας και η μητριά μου σταμάτησε απότομα σαν να φοβόταν να συνεχίσει. «Η μητριά σου τι?» ρώτησε η Σοφία, νιώθοντας ότι πλησίαζαν σε κάτι σημαντικό. «Η Μαρία άλλαξε μετά την εξαφάνιση της μητέρας μου. Έγινε διαφορετική, πιο σκληρή, πιο ελεγκτική και ο θείος μου είναι σαν να είναι πάντα ένα βήμα μπροστά μου, σαν να ξέρει τις κινήσεις μου πριν τις κάνω». Η Σοφία σηκώθηκε από το παγκάκι, περπατώντας μερικά βήματα στην πλατεία. Ο ήλιος είχε αρχίσει να δύει, ρίχνοντας μακριές σκιές στο πλακόστρωτο. «Πότε πρέπει να γίνει αυτή η επικύρωση των εγγράφων?» «Σε 3 μέρες», απάντησε ο Αλέξανδρος, «θα γίνει ένα επίσημο δείπνο στην έπαυλη της οικογένειας. Όλοι οι σημαντικοί συνεργάτες θα είναι εκεί. Αν δεν καταφέρω να παρουσιάσω μια μητρική φιγούρα μέχρι τότε, χάνω τα πάντα». Η Σοφία γύρισε και τον κοίταξε έντονα. «Και τι σε κάνει να πιστεύεις ότι θα με δεχτούν?» «Κοίτα με, είμαι μια άστεγη γυναίκα». «Γιατί είστε αληθινοί», απάντησε ο Αλέξανδρος με πάθος. «Και γιατί νομίζω ότι καταλαβαίνετε περισσότερα από όσα λέτε». Η Σοφία κάθισε ξανά δίπλα του, αυτή τη φορά πιο κοντά. «Έχεις δίκιο. Καταλαβαίνω. Είχα κι εγώ έναν γιο κάποτε, τον Νικόλα. Τον έχασα εξαιτίας των λαθών μου, των επιλογών μου. Αλλά αν συμφωνήσω να σε βοηθήσω, πρέπει να μου υποσχεθείς κάτι». «Ό,τι θέλετε», είπε ο Αλέξανδρος. «Θέλω να μου πεις την αλήθεια, όλη την αλήθεια, γιατί αν πρόκειται να μπω σε αυτό το παιχνίδι πρέπει να ξέρω ακριβώς τι διακυβεύεται». Οι επόμενες ώρες πέρασαν σαν θολή εικόνα για τη Σοφία. Ο Αλέξανδρος την οδήγησε σε ένα πολυτελές διαμέρισμα στο κέντρο της Αθήνας, ένα μέρος που είχε νοικιάσει ειδικά για αυτή την περίσταση. Καθώς έμπαινε στο χώρο, η αντίθεση με την προηγούμενη ζωή της στους δρόμους την έκανε να ζαλιστεί. «Εδώ θα μείνετε μέχρι το δείπνο», εξήγησε ο Αλέξανδρος. «Έχω φροντίσει για όλα, ρούχα, καλλυντικά, ό,τι χρειαστείτε». Η Σοφία άγγιξε διστακτικά το μεταξωτό μαξιλάρι στον καναπέ. «Είναι υπερβολικά όλα αυτά», ψιθύρισε. «Όχι, δεν είναι», απάντησε εκείνος. «Πρέπει να είστε αψεγάδιαστοι. Ο θείος μου και η Μαρία θα ψάξουν την παραμικρή ατέλεια για να σας αμφισβητήσουν».
Καθώς η νύχτα προχωρούσε, ο Αλέξανδρος της αποκάλυψε περισσότερες λεπτομέρειες για την οικογένειά του. Της μίλησε για την εταιρεία που είχε χτίσει η μητέρα του, για τα φιλανθρωπικά ιδρύματα που είχε ιδρύσει και για το πώς όλα άλλαξαν μετά την εξαφάνισή της. «Υπάρχει κάτι που δεν μου λες», είπε ξαφνικά η Σοφία διακόπτοντας την αφήγησή του, «κάτι σημαντικό». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε και πλησίασε το παράθυρο. «Λίγες μέρες πριν εξαφανιστεί, η μητέρα μου έδωσε ένα κλειδί. Μου είπε να το κρατήσω ασφαλές και να μην το αναφέρω σε κανέναν. Δεν ξέρω τι ανοίγει, αλλά πιστεύεις ότι έχει σχέση με την εξαφάνιση της», συμπλήρωσε η Σοφία. «Ναι, και νομίζω ότι ο θείος μου το ξέρει. Τον έχω δει να ψάχνει στο γραφείο μου όταν νομίζει ότι λείπω». Η Σοφία σηκώθηκε και πλησίασε τον καθρέφτη του δωματίου. Κοίταξε το είδωλό της. Μια ηλικιωμένη γυναίκα με αξιοπρέπεια στο βλέμμα, παρά τα σημάδια της σκληρής ζωής στο πρόσωπό της. «Ξέρεις», είπε αργά, «μερικές φορές τα μυστικά είναι σαν τις ρίζες ενός δέντρου. Όσο πιο βαθιά πηγαίνουν, τόσο πιο δύσκολο είναι να τα ξεριζώσεις». «Τι εννοείται?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Εννοώ ότι αν θέλουμε να μάθουμε την αλήθεια πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για ό,τι βρούμε. Και κάτι μου λέει ότι αυτό που θα βρούμε δεν θα είναι καθόλου ευχάριστο». Το πρωινό φως έβρισκε τη Σοφία ξύπνια στο πολυτελές διαμέρισμα. Δεν είχε καταφέρει να κοιμηθεί, καθώς οι σκέψεις για την ιστορία του Αλέξανδρου στριφογύριζαν στο μυαλό της. Κάτι στην εξαφάνιση της μητέρας του της θύμιζε μια παλιά ιστορία, μια ανάμνηση που προσπαθούσε να αναδυθεί από τα βάθη της μνήμης της. Ένας χτύπος στην πόρτα τη διέκοψε από τις σκέψεις της. Ήταν ο Αλέξανδρος, που έφερνε πρωινό και μια στίβα από εφημερίδες. «Πρέπει να είστε ενημερωμένοι για όλα», είπε απλώνοντας τις εφημερίδες στο τραπέζι. «Κάθε λεπτομέρεια είναι σημαντική». Η Σοφία άρχισε να ξεφυλίζει τις παλιές εφημερίδες που αφορούσαν την εξαφάνιση της Ελένης Καραγιάννη. Ξαφνικά το βλέμμα της καρφώθηκε σε μια φωτογραφία. Ήταν η Ελένη, λίγες μέρες πριν την εξαφάνισή της, σε μια φιλανθρωπική εκδήλωση. Φορούσε ένα χαρακτηριστικό κολιέ με ένα σμαραγδένιο μενταγιόν. «Αυτό το κολιέ», ψιθύρισε η Σοφία, η φωνή της τρεμάμενη. «Το αναγνωρίζετε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος πλησιάζοντας με ενδιαφέρον. «Πριν 5 χρόνια περίπου, μια γυναίκα ήρθε στο καταφύγιο Αστέγων όπου έμενα τότε. Ήταν ταραγμένη, φοβισμένη, φορούσε ακριβά ρούχα που έδειχναν παράτερα στο περιβάλλον και είχε ένα κολιέ ακριβώς σαν αυτό». Ο Αλέξανδρος έπιασε τα χέρια της Σοφίας. «Τι άλλο θυμάστε? Σας είπε κάτι?» «Μου έδωσε το κολιέ», συνέχισε η Σοφία. «Μου είπε να το φυλάξω και ότι κάποιος θα ερχόταν να το ζητήσει, αλλά δεν ήρθε ποτέ κανείς». «Πού είναι?» «Τώρα το κολιέ», ρώτησε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη αγωνία. «Το έχω κρύψει, σε ένα μέρος που κανείς δεν θα το έψαχνε». Η Σοφία σηκώθηκε και πήγε στο παράθυρο. «Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα. Εκείνη τη νύχτα η γυναίκα μου είπε κάτι που δεν το κατάλαβα τότε. Είπε, το κλειδί είναι στο φως». Ο Αλέξανδρος πάγωσε. «Το κλειδί είναι στο φως», επανέλαβε. «Το κλειδί που μου έδωσε η μητέρα μου πρέπει να συνδέονται». Καθώς συζητούσαν, ένας θόρυβος από το διάδρομο τους έκανε να σταματήσουν απότομα. Βήματα πλησίαζαν το διαμέρισμα. Ο Αλέξανδρος έσβησε γρήγορα τα φώτα και πλησίασε την πόρτα. Τα βήματα σταμάτησαν ακριβώς έξω από το διαμέρισμά τους. «Περίμενε», ψιθύρισε η Σοφία. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω πρώτα. Κάτι για τη μητέρα σου που δεν σου είπα ακόμα». Τα βήματα στο διάδρομο απομακρύνθηκαν σταδιακά, αφήνοντας πίσω τους μια βαριά σιωπή. Ο Αλέξανδρος γύρισε προς τη Σοφία, το πρόσωπό του μισοκρυμμένο στο σκοτάδι. «Τι εννοείτε? Τι άλλο ξέρετε για τη μητέρα μου?» ρώτησε η φωνή του τρεμάμενη από αγωνία. Η Σοφία κάθισε αργά στην πολυθρόνα, τα χέρια της σφιγμένα στην αγκαλιά της. «Εκείνο το βράδυ, η γυναίκα με το κολιέ μου είπε κι άλλα πράγματα. Μου μίλησε για έναν άντρα που την καταδίωκε, για έγγραφα που έπρεπε να προστατέψει». «Ποιος ήταν αυτός ο άντρας?» ρώτησε ο Αλέξανδρος πλησιάζοντας. «Δεν ανέφερε όνομα, αλλά είπε ότι ήταν κάποιος που εμπιστευόταν. Κάποιος από την οικογένειά της». Η Σοφία σταμάτησε, σαν να ζύγιζε τα επόμενα λόγια της. «Μου έδειξε και μια φωτογραφία. Ήταν εσύ, μικρότερος, μαζί με έναν άλλο άντρα». «Τον θείο μου», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος. «Πρέπει να ήταν ο Στέφανος». «Ναι, αλλά υπήρχε κάτι ακόμα, κάτι που είπε για το ίδρυμα, ότι κάποιος
χρησιμοποιούσε τα χρήματα για άλλους σκοπούς, ότι είχε ανακαλύψει κάτι που δεν έπρεπε να μάθει. Ο Αλέξανδρος άρχισε να περπατά νευρικά στο δωμάτιο. Το ίδρυμα. Πάντα υποψιαζόμουν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά εκεί. Μετά την εξαφάνιση της μητέρας μου, ο θείος μου ανέλαβε τη διοίκηση και άλλαξαν πολλά πράγματα. «Υπάρχει κάτι ακόμα», συνέχισε η Σοφία. «Η γυναίκα, η μητέρα σου, μου έδωσε ένα όνομα. Μου είπε να το θυμάμαι, Άρτεμις». «Άρτεμις», ο Αλέξανδρος σταμάτησε απότομα. Αυτό ήταν το κωδικό όνομα ενός από τα μυστικά project της μητέρας μου στο ίδρυμα. Ποτέ δεν έμαθα τι ακριβώς ήταν. Η Σοφία σηκώθηκε και πλησίασε τον Αλέξανδρο. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να καταλάβεις. Η μητέρα σου δεν ήταν απλά μια πλούσια γυναίκα που έκανε φιλανθρωπίες. Ήταν κάποια που είχε ανακαλύψει κάτι επικίνδυνο. Κάτι που κάποιοι θα έκαναν τα πάντα για να μείνει κρυφό». «Αλλά γιατί δεν μου το είπατε όλα αυτά νωρίτερα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Γιατί έπρεπε πρώτα να σιγουρευτώ ότι μπορώ να σε εμπιστευτώ», απάντησε η Σοφία. «Και γιατί φοβάμαι ότι όσο περισσότερα μαθαίνεις, τόσο μεγαλύτερο κίνδυνο διατρέχεις». Ξαφνικά το κινητό του Αλέξανδρου δονήθηκε. Ήταν ένα μήνυμα από άγνωστο αριθμό. «Ξέρουμε για τη γυναίκα. Σταμάτα να ψάχνεις, αλλιώς θα το μετανιώσεις». Ο Αλέξανδρος κοίταξε ξανά το μήνυμα στο κινητό του, νιώθοντας το στομάχι του να σφίγγεται. Η Σοφία παρατήρησε την αλλαγή στην έκφρασή του και πλησίασε. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε η φωνή της γεμάτη ανησυχία. «Μας παρακολουθούν», απάντησε ο Αλέξανδρος, δείχνοντάς της το μήνυμα. «Πρέπει να φύγουμε από εδώ, δεν είναι ασφαλές πια». Η Σοφία έσφιξε το χέρι του. «Περίμενε, έχω μια ιδέα. Υπάρχει ένα μέρος όπου θα είμαστε ασφαλείς. Ένα παλιό καταφύγιο που χρησιμοποιούσα όταν ήμουν στους δρόμους. Κανείς δεν ξέρει για αυτό». Καθώς έφευγαν βιαστικά από το διαμέρισμα, η Σοφία τους οδήγησε μέσα από ένα λαβύρινθο από στενά δρομάκια της παλιάς Αθήνας. Το καταφύγιο ήταν ένας παλιός αποθηκευτικός χώρος κάτω από ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο. «Εδώ έκρυψα το κολιέ», είπε η Σοφία, κατευθυνόμενη προς μια χαλαρή πέτρα στον τοίχο. Πίσω της, τυλιγμένο προσεκτικά σε ένα κομμάτι ύφασμα, βρισκόταν το σμαραγδένιο κολιέ της Ελένης. Ο Αλέξανδρος το πήρε στα χέρια του με δέος. «Το θυμάμαι αυτό. Η μητέρα μου το φορούσε σε κάθε σημαντική περίσταση». Καθώς εξέταζε το κολιέ στο αχνό φως, παρατήρησε κάτι παράξενο. «Υπάρχει ένα μικρό κούμπομα στο πλάι του μενταγιόν. Δεν το είχα προσέξει ποτέ πριν». Με προσοχή άνοιξε το μικροσκοπικό κούμπομα. Μέσα υπήρχε ένα διπλωμένο χαρτί, τόσο μικρό που μόλις που διακρινόταν. Ο Αλέξανδρος το ξεδίπλωσε προσεκτικά. «Είναι συντεταγμένες», είπε έκπληκτος, «και μια ημερομηνία 2 μέρες μετά την εξαφάνιση της μητέρας μου». Η Σοφία κοίταξε πάνω από τον ώμο του. «Υπάρχει και κάτι άλλο γραμμένο. Το project Artemis δεν είναι αυτό που φαίνεται. Φυκιούν και», επανέλαβε ο Αλέξανδρος. «Φώτης Καράς ήταν ο ιδιωτικός ερευνητής που είχε προσλάβει η μητέρα μου λίγο πριν εξαφανιστεί. Τον γνωρίζεις? Μπορούμε να τον βρούμε?» ρώτησε η Σοφία. «Εξαφανίστηκε κι αυτός λίγο μετά τη μητέρα μου. Όλοι είπαν ότι παραιτήθηκε και έφυγε στο εξωτερικό, αλλά τώρα...» Ο Αλέξανδρος σταμάτησε, σαν να συνειδητοποιούσε κάτι. «Περιμένετε, υπάρχει κάποιος που μπορεί να ξέρει που βρίσκεται». «Ποιος?» ρώτησε η Σοφία. «Η γραμματέας του, η Κατερίνα Ρούσου. Συνεχίζει να δουλεύει στην εταιρεία, αλλά πάντα ένιωθα ότι ήξερε περισσότερα από όσα έλεγε». Ξαφνικά, ένας θόρυβος από πάνω τους έκανε να παγώσουν. Βήματα ακούγονταν στο εγκαταλελειμμένο κτίριο. «Δεν είμαστε μόνοι», ψιθύρισε η Σοφία. «Κάποιος μας ακολούθησε μέχρι εδώ». Τα βήματα πλησίαζαν όλο και περισσότερο. Ο Αλέξανδρος και η Σοφία κρύφτηκαν πίσω από μια παλιά ντουλάπα, κρατώντας την ανάσα τους. Η πόρτα του καταφυγίου άνοιξε αργά, τρίζοντας. «Αλέξανδρε!» Μια γυναικεία φωνή ακούστηκε μέσα στο σκοτάδι. «Είμαι η Κατερίνα, μη φοβάσαι, είμαι μόνη». Ο Αλέξανδρος αναγνώρισε τη φωνή της γραμματέας του Φώτη Καρά. Βγήκε προσεκτικά από την κρυψώνα του, κάνοντας νόημα στη Σοφία να μείνει πίσω. «Πώς μας βρήκες?» ρώτησε η φωνή του γεμάτη καχυποψία. «Σας παρακολουθώ εδώ και ώρες», απάντησε η Κατερίνα. «Από τη στιγμή που είδα τη Σοφία, μαζί σου ήξερα ότι έπρεπε να επέμβω».
Η Σοφία βγήκε κι αυτή από την κρυψώνα. «Με ξέρεις?» Η Κατερίνα έβγαλε ένα παλιό φάκελο από την τσάντα της. «Φυσικά. Ο Φώτης είχε φτιάξει ολόκληρο φάκελο για σένα μετά τη συνάντησή σου με την Ελένη Καραγιάννη». «Τι ξέρεις για τη μητέρα μου?» ρώτησε ο Αλέξανδρος πλησιάζοντας. «Αρκετά για να ξέρω ότι κινδυνεύετε και οι δύο», απάντησε η Κατερίνα. «Ο Φώτης δεν έφυγε στο εξωτερικό. Κρύβεται. Και μου άφησε οδηγίες για το τι να κάνω αν ποτέ έφτανες κοντά στην αλήθεια». Άνοιξε το φάκελο και έβγαλε μερικές φωτογραφίες. Έδειχναν τον Στέφανο σε μυστικές συναντήσεις με άγνωστους άνδρες μερικούς μήνες πριν την εξαφάνιση της Ελένης. «Το Project Artemis δεν ήταν απλά ένα φιλανθρωπικό πρόγραμμα», εξήγησε η Κατερίνα. «Ήταν ένα δίκτυο προστασίας για γυναίκες που είχαν πέσει θύματα εκμετάλλευσης από ισχυρούς άνδρες. Η μητέρα σου είχε συγκεντρώσει αποδείξεις για σκάνδαλα που θα μπορούσαν να καταστρέψουν πολλούς ανθρώπους της υψηλής κοινωνίας». «Και ο θείος μου?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, αν και ήξερε ήδη την απάντηση. «Ήταν ένας από αυτούς που η μητέρα σου είχε ξεσκεπάσει», απάντησε η Κατερίνα. «Όταν το ανακάλυψε, προσπάθησε να την σταματήσει, αλλά η Ελένη είχε προβλέψει τα πάντα. Το κολλιέ, οι συντεταγμένες, ακόμα και η παρουσία της Σοφίας, όλα ήταν μέρος του σχεδίου της. Η Σοφία κοίταξε το κολλιέ στα χέρια του Αλέξανδρου. Γι' αυτό μου το έδωσε. Ήξερε ότι κάποια μέρα θα συναντούσα τον γιο της». «Ακριβώς», είπε η Κατερίνα, «αλλά υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να μάθετε. Κάτι που αφορά το επίσημο δείπνο αύριο βράδυ». Η Κατερίνα έβγαλε ένα τάμπλετ από την τσάντα της και το άνοιξε, αποκαλύπτοντας τη λίστα καλεσμένων για το επίσημο δείπνο. «Κοιτάξτε ποιοι θα παρευρεθούν», είπε δείχνοντας μερικά ονόματα. «Όλοι αυτοί οι άνθρωποι συνδέονται με το Project Artemis. Είναι οι ίδιοι που η μητέρα σου είχε εντοπίσει στην έρευνά της». Ο Αλέξανδρος σάρωσε τη λίστα με το βλέμμα του. Αναγνώρισε πολλά ονόματα, επιχειρηματίες, πολιτικοί, άνθρωποι με επιρροή. «Ο θείος σου δεν οργανώνει απλά ένα δείπνο», συνέχισε η Κατερίνα. «Είναι μια παγίδα. Θέλει να σε εκθέσει μπροστά σε όλους αυτούς τους ανθρώπους, να σε κάνει να φανείς ανίκανος, να διαχειριστείς την κληρονομιά σου». Η Σοφία, που είχε παραμείνει σιωπηλή, πλησίασε. Γι' αυτό χρειαζόταν μια μητρική φιγούρα για να την χρησιμοποιήσει εναντίον του Αλέξανδρου. «Ακριβώς», απάντησε η Κατερίνα. «Ο Στέφανος σχεδιάζει να αποκαλύψει την πραγματική σας ταυτότητα μπροστά σε όλους, να σας παρουσιάσει ως απατεώνες». Ο Αλέξανδρος έσφιξε τις γροθιές του. «Αλλά δεν ξέρει για το κολλιέ, ούτε για τις συντεταγμένες». «Όχι», είπε η Κατερίνα. «Και υπάρχει κάτι ακόμα. Ο Φώτης μου άφησε ένα ακόμα στοιχείο πριν εξαφανιστεί. Ένα USB stick με αποδείξεις για όλες τις παράνομες δραστηριότητες του Στέφανου». «Πού είναι τώρα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Κρυμμένο σε ασφαλές μέρος, αλλά για να το πάρουμε θα χρειαστούμε το κλειδί που σου έδωσε η μητέρα σου». Η Σοφία κοίταξε τις συντεταγμένες στο χαρτί. «Αυτές οι συντεταγμένες οδηγούν κάπου στην παλιά βιομηχανική περιοχή του Πειραιά». «Ναι», είπε η Κατερίνα. «Εκεί βρίσκεται η παλιά αποθήκη της εταιρείας, το μέρος όπου η Ελένη είχε κρύψει όλα τα αποδεικτικά στοιχεία». «Πρέπει να πάμε εκεί πριν το δείπνο», είπε ο Αλέξανδρος. «Είναι η μόνη μας ευκαιρία». «Υπάρχει ένα πρόβλημα», διέκοψε η Κατερίνα. «Ο Στέφανος έχει βάλει φρουρούς να παρακολουθούν την αποθήκη και έχει ανθρώπους του να σας παρακολουθούν. Τότε θα χρειαστούμε ένα σχέδιο», είπε η Σοφία, η φωνή της γεμάτη αποφασιστικότητα. «Και νομίζω ότι έχω μία ιδέα». Ξαφνικά ένα μήνυμα έφτασε στο κινητό της Κατερίνας. Το χρώμα έφυγε από το πρόσωπό της καθώς το διάβαζε. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Είναι από τον Φώτη», ψιθύρισε. «Λέει ότι η μητέρα σου είναι ζωντανή και ότι θα είναι στο δείπνο αύριο βράδυ». Η αποκάλυψη ότι η Ελένη ήταν ζωντανή έπεσε σαν κεραυνός στο μικρό καταφύγιο. Ο Αλέξανδρος χρειάστηκε αρκετά λεπτά για να συνέλθει από το σοκ. «Πώς είναι δυνατόν?» ψιθύρισε. «Πού ήταν όλο αυτό τον καιρό?» «Προστατευόταν», απάντησε η Κατερίνα. «Και προστάτευε και σένα. Όσο λιγότερα ήξερες, τόσο πιο ασφαλής ήσουν». Η Σοφία, που είχε μείνει σκεπτική, σηκώθηκε και άρχισε να περπατά στο μικρό χώρο. «Το σχέδιό της ήταν τέλειο», είπε τελικά. «Περίμενε μέχρι την τελευταία στιγμή, μέχρι να συγκεντρωθούν όλοι οι εμπλεκόμενοι στο ίδιο μέρος». «Το δείπνο», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος, «αλλά και πάλι ο θείος μου θα προσπαθήσει να μας εκθέσει». «Εκτός αν τον προλάβουμε», είπε η Σοφία. «Ακούστε το σχέδιό μου.
Πρώτα πρέπει να πάμε στην αποθήκη, αλλά όχι όλοι μαζί. Η Κατερίνα άνοιξε το τάμπλετ της και έδειξε την κάτοψη της αποθήκης. Υπάρχουν 4 φρουροί, 2 στην είσοδο και 2 που περιπολούν την περίμετρο. «Θα τους απασχολήσω εγώ», είπε η Σοφία. «Ξέρω πώς να περνάω απαρατήρητη. Έζησα χρόνια στους δρόμους, έμαθα να γίνομαι αόρατη όταν χρειάζεται. Είναι επικίνδυνο», διαμαρτυρήθηκε ο Αλέξανδρος. «Όχι πιο επικίνδυνο από το να αφήσουμε το θείο σου να συνεχίσει να καταστρέφει ζωές», απάντησε η Σοφία. «Εσύ και η Κατερίνα θα μπείτε από την πίσω είσοδο όταν δώσω το σήμα». «Και μετά το δείπνο?» ρώτησε η Κατερίνα. «Στο δείπνο θα παίξουμε το παιχνίδι του Στέφανου», είπε η Σοφία. «Θα με παρουσιάσεις ως τη μητρική φιγούρα που απαιτεί η Διαθήκη. Αλλά όταν προσπαθήσει να με εκθέσει, θα έχουμε ήδη τα αποδεικτικά στοιχεία», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος. «Ακριβώς», είπε η Σοφία. «Και τότε θα εμφανιστεί η πραγματική σου μητέρα». Η Κατερίνα έλεγξε το ρολόι της. «Έχουμε λιγότερο από 24 ώρες. Η αποθήκη είναι ο πρώτος μας στόχος». Καθώς ετοιμάζονταν να φύγουν, η Σοφία τράβηξε τον Αλέξανδρο στην άκρη. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις», του είπε χαμηλόφωνα. «Αν κάτι πάει στραβά, αν δεν τα καταφέρω...» «Μη το λες αυτό», τη διέκοψε ο Αλέξανδρος. «Άκουσέ με», επέμεινε η Σοφία. «Το κολλιέ δεν είναι το μόνο πράγμα που μου έδωσε η μητέρα σου εκείνο το βράδυ. Μου είπε κάτι που έπρεπε να σου πω μόνο αν ήμουν απόλυτα σίγουρη ότι μπορώ να σε εμπιστευτώ». «Τι σου είπε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, η καρδιά του να χτυπά δυνατά. Η Σοφία έβγαλε ένα παλιό σημείωμα από την τσέπη της. «Διάβασέ το όταν φτάσουμε στην αποθήκη. Θα καταλάβεις τότε γιατί η μητέρα σου επέλεξε εμένα για να σε βοηθήσω». Η νύχτα είχε απλωθεί πάνω από τον Πειραιά σαν μαύρο πέπλο όταν έφτασαν στην παλιά βιομηχανική περιοχή. Η αποθήκη της οικογένειας Καραγιάννη στεκόταν επιβλητική μέσα στο σκοτάδι, περιτριγυρισμένη από ψηλά κάγκελα και κάμερες ασφαλείας. «Οι φρουροί αλλάζουν βάρδια στις 11», ψιθύρισε η Κατερίνα κοιτάζοντας το ρολόι της. «Έχουμε 15 λεπτά». Η Σοφία έσφιξε τον ώμο του Αλέξανδρου. «Θυμήσου, όταν δώσω το σήμα, εσύ και η Κατερίνα θα μπείτε από την πίσω είσοδο. Το κλειδί που σου έδωσε η μητέρα σου θα ανοίξει την πόρτα του γραφείου στον πάνω όροφο». «Να προσέχεις», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη ανησυχία. Η Σοφία χαμογέλασε με ζεστασιά. «Πάντα προσέχω. Και μην ξεχνάς, διάβασε το σημείωμα μόλις μπεις στο γραφείο». Με την ευκαινησία που είχε αποκτήσει από χρόνια ζωής στους δρόμους, η Σοφία γλίστρισε στις σκιές. Φορώντας παλιά ρούχα και κρατώντας μια σακούλα με σκουπίδια, έμοιαζε με μία από τους πολλούς άστεγους που περιφέρονταν στην περιοχή. Πλησίασε τους φρουρούς της κεντρικής εισόδου, παραπατώντας και μουρμουρίζοντας ασυναρτησίες. Παιδιά μου», έλεγε ξανά και ξανά, προσποιούμενη τη μεθυσμένη. Οι φρουροί την παρακολουθούσαν με δυσφορία καθώς πλησίαζε. «Φύγε από εδώ, γριά», είπε ο ένας. «Αυτή είναι ιδιωτική περιοχή». «Α, τα παιδιά μου. Πού είναι τα παιδιά μου?» συνέχισε η Σοφία ρίχνοντας τη σακούλα με τα σκουπίδια. Κονσέρβες και παλιά χαρτιά σκορπίστηκαν στο έδαφος. «Τι κάνεις εκεί?» φώναξε ο δεύτερος φρουρός πλησιάζοντας απειλητικά. Εκείνη τη στιγμή η Σοφία έριξε ένα μικρό αντικείμενο προς την πύλη. Ο ήχος τράβηξε την προσοχή των φρουρών της περιμέτρου που έτρεξαν να δουν τι συμβαίνει. Ο Αλέξανδρος και η Κατερίνα είδαν το σήμα, ένα μικρό φως που αναβόσβησε 3 φορές και έτρεξαν προς την πίσω είσοδο. Το κλειδί τέριαξε τέλεια στην κλειδαριά. Μέσα στην αποθήκη η σκόνη χρόνων κάλυπτε τα πάντα. Ανέβηκαν προσεκτικά τη μεταλλική σκάλα προς το γραφείο του δεύτερου ορόφου. Ο Αλέξανδρος ένιωθε την καρδιά του να χτυπά όλο και πιο δυνατά με κάθε βήμα. Μπροστά στην πόρτα του γραφείου έβγαλε το σημείωμα της Σοφίας. Τα χέρια του έτρεμαν καθώς το άνοιγε. «Θεέ μου», ψιθύρισε διαβάζοντας τις πρώτες γραμμές. «Δεν μπορεί...» «Τι λέει?» ρώτησε η Κατερίνα. «Η Σοφία είναι η αδελφή της μητέρας μου. Η θεία που νόμιζα ότι είχε φύγει στο εξωτερικό πριν γεννηθώ». Η αποκάλυψη χτύπησε τον Αλέξανδρο σαν κεραυνός. Συνέχισε να διαβάζει το σημείωμα με τρεμάμενα χέρια. «Αγαπημένε μου Αλέξανδρε, αν διαβάζεις αυτό το γράμμα σημαίνει ότι η Σοφία, η αδελφή μου, σε βρήκε. Πριν από 30 χρόνια η Σοφία εξαφανίστηκε για να προστατέψει την οικογένειά μας από έναν μεγάλο κίνδυνο. Ο πατέρας σου κι εγώ ήμασταν οι μόνοι που ξέραμε την αλήθεια. Τώρα,
Ήρθε η ώρα να μάθεις κι εσύ. Η μητέρα σου τα είχε σχεδιάσει όλα, είπε η Κατερίνα, καθώς ο Αλέξανδρος σταμάτησε να διαβάζει. Ήξερε ότι η Σοφία ήταν ο μόνος άνθρωπος που μπορούσε να σε βοηθήσει. Ο Αλέξανδρος κοίταξε γύρω του στο σκονισμένο γραφείο. Γι' αυτό ένιωθα τόσο οικία μαζί της από την πρώτη στιγμή. Αλλά γιατί δεν μου το είπε η ίδια? Έπρεπε να είναι σίγουρη ότι μπορούσε να σε εμπιστευτεί, απάντησε η Κατερίνα. Ότι δεν είχες επηρεαστεί από τον Στέφανο. Προχώρησαν μέσα στο γραφείο ψάχνοντας για το USB stick. Ο χώρος έμοιαζε να μην έχει πειραχτεί για χρόνια. Παλιά έγγραφα και φωτογραφίες κάλυπταν το γραφείο. «Εδώ», είπε ξαφνικά η Κατερίνα, δείχνοντας ένα παλιό πίνακα στον τοίχο. Ο Φώτης μου είπε να ψάξω πίσω από τον πίνακα με τα τριαντάφυλλα. Ο Αλέξανδρος πλησίασε και κατέβασε προσεκτικά τον πίνακα. Πίσω του υπήρχε ένα μικρό χρηματοκιβώτιο. «Το κλειδί», ψιθύρισε. «Πρέπει να είναι για αυτό». Πράγματι, το κλειδί τέριαξε τέλεια. Μέσα στο χρηματοκιβώτιο βρήκαν το USB stick και έναν φάκελο με φωτογραφίες. Οι φωτογραφίες έδειχναν τον Στέφανο σε μυστικές συναντήσεις με τους ίδιους ανθρώπους που θα παρευρίσκονταν στο δείπνο. «Πρέπει να φύγουμε», είπε η Κατερίνα. «Η Σοφία δεν μπορεί να τους απασχολεί για πολύ ακόμα». Καθώς ετοιμάζονταν να φύγουν, ο Αλέξανδρος είδε κάτι που του τράβηξε την προσοχή. Μια παλιά φωτογραφία έπεσε από τον φάκελο, έδειχνε τη μητέρα του, τη Σοφία και τον πατέρα του, χαμογελαστούς, μπροστά από το ίδρυμα την ημέρα των εγγενείων του. «Υπήρχε ένας λόγος που η μητέρα σου δημιούργησε το Project Artemis», είπε η Κατερίνα κοιτάζοντας τη φωτογραφία. «Η Σοφία ήταν η πρώτη γυναίκα που προσπάθησε να προστατέψει και τώρα η Σοφία είναι εδώ για να προστατέψει εσένα». Ξαφνικά ακούστηκαν φωνές από κάτω. Οι φρουροί είχαν καταλάβει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. «Πρέπει να βρούμε τη Σοφία», είπε ο Αλέξανδρος. «Δεν θα την αφήσω να κινδυνεύσει ξανά». Οι φωνές των φρουρών αντιχούσαν στους διαδρόμους της αποθήκης. Ο Αλέξανδρος και η Κατερίνα κινούνταν γρήγορα προς τη σκάλα υπηρεσίας, προσπαθώντας να μην κάνουν θόρυβο. «Εδώ πάνω», ακούστηκε μια φωνή από το κλιμακοστάσιο. «Έχω ήχους από το γραφείο». «Από εδώ», ψιθύρισε η Κατερίνα, τραβώντας τον Αλέξανδρο προς ένα στενό διάδρομο. «Υπάρχει μια έξοδος κινδύνου στο πίσω μέρος του κτηρίου». Καθώς έτρεχαν, ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται τη Σοφία, τη θεία του. Όλα αποκτούσαν νόημα τώρα, η αξιοπρέπειά της παρά τη φτώχεια, η βαθιά κατανόησή της για την οικογένειά του, ο τρόπος που τον κοιτούσε με τόση στοργή. Έφτασαν σε μια μεταλλική πόρτα. Η Κατερίνα την έσπρωξε, αλλά ήταν κλειδωμένη. «Δεν ανοίγει», είπε πανικόβλητη. «Το κλειδί», είπε ο Αλέξανδρος, βγάζοντας το κλειδί της μητέρας του. «Ίσως...» Πριν προλάβει να το δοκιμάσει, άκουσαν μια γνώριμη φωνή από έξω. «Αλέξανδρε», ήταν η Σοφία. «Είμαι εδώ, η πόρτα ανοίγει από έξω». Η πόρτα άνοιξε και η Σοφία τους έκανε νόημα να βιαστούν. Είχε αλλάξει ρούχα. Φορούσε τώρα μαύρα ρούχα που της επέτρεπαν να κινείται αθόρυβα στο σκοτάδι. «Θεία», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη συγκίνηση. «Όχι τώρα», τον διέκοψε εκείνη απαλά. «Πρέπει να φύγουμε. Έχω ένα αυτοκίνητο που μας περιμένει». Έτρεξαν μέσα στη νύχτα, ακούγοντας τις φωνές των φρουρών να απομακρύνονται. Η Σοφία τους οδήγησε μέσα από ένα λαβύρινθο από στενά δρομάκια μέχρι που έφτασαν σε ένα παλιό Fiat. «Μπείτε μέσα», είπε. «Γρήγορα». Μόλις απομακρύνθηκαν αρκετά από την αποθήκη, ο Αλέξανδρος δεν μπορούσε να κρατηθεί άλλο. «Γιατί δεν μου είπες την αλήθεια από την αρχή?» Η Σοφία οδηγούσε προσεκτικά μέσα στους σκοτεινούς δρόμους του Πειραιά. «Έπρεπε να είμαι σίγουρη, να δω αν είχες την καρδιά της αδελφής μου. Και την είχες, από την πρώτη στιγμή που γονάτισες μπροστά μου στην πλατεία. Αλλά γιατί εξαφανίστηκες τόσα χρόνια?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Για να προστατέψω την οικογένειά μας», απάντησε η Σοφία. «Είχα ανακαλύψει κάτι που θα μπορούσε να καταστρέψει πολλούς ισχυρούς ανθρώπους. Ο Στέφανος ήταν μπλεγμένος ήδη από τότε. Η μόνη λύση ήταν να εξαφανιστώ, να ζήσω στους δρόμους, να γίνω αόρατη. Και η αδελφή μου συνέχισε το έργο σου», συμπλήρωσε η Κατερίνα από το πίσω κάθισμα. «Το Project Artemis ήταν η συνέχεια αυτού που είχες ξεκινήσει εσύ». «Ναι», είπε η Σοφία. «Η Ελένη ήταν πάντα η πιο δυνατή από τις δυο μας και τώρα
Σταμάτησε κοιτάζοντας τον Αλέξανδρο. «Τώρα είναι η ώρα να ολοκληρώσουμε αυτό που ξεκινήσαμε πριν από 30 χρόνια». «Το δείπνο», είπε ο Αλέξανδρος, «θα είναι εκεί όλοι τους». «Ακριβώς», απάντησε η Σοφία. «Και οι αδελφοί μου επίσης, είναι ώρα να μάθουν όλη την αλήθεια». Η Σοφία οδήγησε το αυτοκίνητο σε μια ήσυχη γειτονιά στα προάστια της Αθήνας. Σταμάτησαν μπροστά σε ένα μικρό διόροφο σπίτι με έναν περιποιημένο κήπο. «Εδώ θα είμαστε ασφαλείς», είπε βγάζοντας ένα κλειδί από την τσέπη της. «Είναι το σπίτι του Φώτη». Μπαίνοντας στο σπίτι βρήκαν τον Φώτη Καρά να τους περιμένει. Ο παλιός ιδιωτικός ερευνητής είχε γκριζάρει περισσότερο από την τελευταία φορά που τον είχε δει ο Αλέξανδρος, αλλά το βλέμμα του παρέμενε διαπεραστικό. «Τα καταφέρατε», είπε σηκώνοντας το ποτήρι του σε χαιρετισμό. «Βρήκατε το USB». Η Κατερίνα έβγαλε το στικ από την τσέπη της. «Είναι όλα εδώ. Όλες οι αποδείξεις για τις παράνομες δραστηριότητες του Στέφανου και των συνεργατών του». Ο Φώτης συνέδεσε το USB στον υπολογιστή του και άρχισε να ελέγχει τα αρχεία. «Απίστευτο! Η μητέρα σου είχε συγκεντρώσει στοιχεία για τα πάντα. Υπεξαίρεση χρημάτων από το Ίδρυμα, εκβιασμούς, απάτες. Πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε στο δείπνο?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Έχω ήδη ετοιμάσει τα πάντα», απάντησε η Σοφία. «Η Ελένη και εγώ το σχεδιάζαμε εδώ και μήνες. Το δείπνο δεν είναι απλά μια παγίδα του Στέφανου, είναι η δική μας παγίδα για αυτόν». Η Σοφία άνοιξε έναν φάκελο και άπλωσε διάφορα έγγραφα στο τραπέζι. «Αύριο το βράδυ θα εμφανιστώ ως η μητρική φιγούρα που απαιτεί η Διαθήκη. Ο Στέφανος θα προσπαθήσει να με εκθέσει, να αποκαλύψει ότι είμαι μια άστεγη που προσλήφθηκε για να παίξει ένα ρόλο». «Και τότε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Τότε θα αποκαλύψω ποια πραγματικά είμαι», συνέχισε η Σοφία. «Και την ίδια στιγμή η Ελένη θα κάνει την εμφάνισή της. Όλοι οι καλεσμένοι θα είναι μάρτυρες της αλήθειας». «Αλλά υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρετε», παρενέβη ο Φώτης. «Ο Στέφανος δεν θα παραδοθεί εύκολα. Έχει ήδη κινητοποιήσει τους ανθρώπους του. Η απόψινή μας επίσκεψη στην αποθήκη θα τον έχει προειδοποιήσει. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα πλάν B», είπε η Σοφία. «Αλέξανδρε, εσύ θα παίξεις τον πιο σημαντικό ρόλο. Πρέπει να κάνεις τον Στέφανο να πιστέψει ότι έχει νικήσει, ότι είσαι απελπισμένος και αδύναμος». «Και η μητέρα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Πού είναι τώρα?» «Είναι ασφαλής», απάντησε η Σοφία. «Θα τη δεις αύριο στο δείπνο. Αλλά πρώτα πρέπει να προετοιμαστούμε. Έχουμε μια μεγάλη μέρα μπροστά μας». Καθώς η νύχτα προχωρούσε, οι 5 τους έμειναν ξύπνοι, σχεδιάζοντας την κάθε λεπτομέρεια. Ο Αλέξανδρος ένιωθε μια παράξενη ηρεμία. Επιτέλους όλα έβγαζαν νόημα και αύριο η αλήθεια θα έβγαινε στο φως. Το επόμενο πρωί βρήκε τη Σοφία να στέκεται μπροστά στον καθρέφτη ενός πολυτελούς καταστήματος ρούχων. Η μεταμόρφωσή της ήταν εντυπωσιακή. Φορούσε ένα κομψό μπλε φόρεμα και τα μαλλιά της ήταν προσεκτικά χτενισμένα. Η αξιοπρέπεια που πάντα είχε μέσα της τώρα αντανακλούταν και στην εξωτερική της εμφάνιση. «Είσαι πανέμορφη», είπε ο Αλέξανδρος που στεκόταν δίπλα της. «Κανείς δεν θα αμφισβητήσει ότι ανήκεις στην υψηλή κοινωνία». Η Σοφία χαμογέλασε με πίκρα. «Κάποτε έτσι έμοιαζα κάθε μέρα, πριν αναγκαστώ να εξαφανιστώ να γίνω σκιά του εαυτού μου». Η Κατερίνα μπήκε βιαστικά στο δοκιμαστήριο. «Έχω νέα από τον Φώτη. Όλα είναι έτοιμα για απόψε. Η Ελένη θα μπει στην έπαυλη από την πίσω είσοδο την ώρα που όλοι θα είναι συγκεντρωμένοι στην τραπεζαρία». «Και το USB?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Έχω ήδη ετοιμάσει τα αρχεία», απάντησε η Κατερίνα. «Μόλις δώσουμε το σήμα, όλα τα στοιχεία θα προβληθούν στη μεγάλη οθόνη της τραπεζαρίας». Η Σοφία έπιασε το χέρι του Αλέξανδρου. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω πριν από όλα αυτά. Κάτι που δεν ξέρει ούτε η αδελφή μου». Τον οδήγησε σε μια ήσυχη γωνιά του καταστήματος. «Πριν 30 χρόνια, όταν ανακάλυψα τι έκανε ο Στέφανος, δεν ήμουν μόνη. Υπήρχε κάποιος που με βοήθησε, ο πατέρας σου». Ο Αλέξανδρος ένιωσε την καρδιά του να σταματά. «Ο πατέρας μου. Μα όλοι έλεγαν ότι είχε φύγει, ότι είχε εγκαταλείψει τη μητέρα μου». «Αυτή ήταν η ιστορία που έπρεπε να πιστέψουν όλοι», είπε η Σοφία. «Στην πραγματικότητα, ο πατέρας σου ήταν αυτός που ανακάλυψε πρώτος τις παράνομες δραστηριότητες του Στέφανου. Με βοήθησε να συγκεντρώσω στοιχεία. Αλλά ο Στέφανος το έμαθε». «Τι του συνέβη?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, η φωνή του τρεμάμενη. «Είναι ζωντανός», απάντησε η Σοφία. «Κρύβεται όλα αυτά τα χρόνια όπως και εγώ και απόψε θα
«Είναι και αυτό στο δείπνο», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος, συνειδητοποιώντας επιτέλους το πλήρες σχέδιο. «Ναι», είπε η Σοφία. «Απόψε όλη η οικογένεια θα είναι και πάλι μαζί και ο Στέφανος θα πληρώσει για όλα όσα έκανε». Η Κατερίνα τους διέκοψε. «Είναι ώρα να φύγουμε, πρέπει να είμαστε στην έπαυλη πριν από τους άλλους καλεσμένους». Καθώς έβγαιναν από το κατάστημα, ο Αλέξανδρος κοίταξε τη θεία του. Αυτή τη γυναίκα που είχε θυσιάσει τα πάντα για να προστατέψει την οικογένειά της. «Είσαι έτοιμη?» τη ρώτησε. «Περίμενα 30 χρόνια για αυτή τη στιγμή», απάντησε η Σοφία. «Είμαι πιο έτοιμη από ποτέ». Η έπαυλη των Καραγιάννη έλαμπε στο σούρουπο, τα φώτα της αντανακλώνταν στην πισίνα του κήπου. Λιμουζίνες άρχισαν να καταφθάνουν, φέρνοντας τους καλεσμένους. Επιχειρηματίες, πολιτικούς, όλους όσους είχε εκβιάσει ο Στέφανος όλα αυτά τα χρόνια. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στην κορυφή της μαρμάρινης σκάλας, υποδεχόμενος τους καλεσμένους με ένα τυπικό χαμόγελο. Η Σοφία στεκόταν δίπλα του, κομψή και επιβλητική στο μπλε της φόρεμα. «Καλώς ήρθατε στην οικογένεια Καραγιάννη», έλεγε σε όσους την χαιρετούσαν, παίζοντας τέλεια το ρόλο της αριστοκράτισσας. Ο Στέφανος έκανε την εμφάνισή του με τη Μαρία στο πλευρό του. Σταμάτησε μπροστά στη Σοφία, παρατηρώντας την προσεκτικά. «Εντυπωσιακή μεταμόρφωση», είπε με ένα ειρωνικό χαμόγελο. «Σχεδόν θα μπορούσε κανείς να πιστέψει ότι ανήκετε εδώ». «Ίσως ανήκω περισσότερο από όσο νομίζετε», απάντησε η Σοφία κρατώντας το βλέμμα του. Η ατμόσφαιρα στην τραπεζαρία ήταν τεταμένη. Οι καλεσμένοι κάθονταν γύρω από το μακρύ τραπέζι, μιλώντας χαμηλόφωνα μεταξύ τους. Η Κατερίνα, που είχε αναλάβει το ρόλο της συντονίστριας της βραδιάς, έλεγχε διακριτικά την οθόνη του κινητού της. «Όλα είναι έτοιμα», ψιθύρισε στον Αλέξανδρο καθώς περνούσε δίπλα του. «Η μητέρα σου είναι ήδη μέσα στο σπίτι και ο πατέρας σου περιμένει το σήμα». Ο Στέφανος σηκώθηκε, χτυπώντας ελαφρά το ποτήρι του για να τραβήξει την προσοχή. «Αγαπητοί φίλοι», άρχισε, «σας ευχαριστώ που είστε όλοι εδώ σε αυτή την ιδιαίτερη βραδιά. Όπως γνωρίζετε, συγκεντρωθήκαμε για να επικυρώσουμε την κληρονομιά του ανιψιού μου, Αλέξανδρου». Έκανε μια παύση, ρίχνοντας ένα βλέμμα στη Σοφία. «Σύμφωνα με τη διαθήκη της αδελφής μου, ο Αλέξανδρος έπρεπε να παρουσιάσει μια μητρική φιγούρα και όπως βλέπετε το έκανε, αλλά τι, Στέφανε?» Μια φωνή ακούστηκε από την είσοδο της τραπεζαρίας. Όλα τα κεφάλια γύρισαν προς τα εκεί. Στην πόρτα στεκόταν μια γυναίκα με ασημένια μαλλιά και βλέμμα γεμάτο αποφασιστικότητα. Η Ελένη Καραγιάννη είχε επιστρέψει. Ο Στέφανος πάγωσε, το ποτήρι του σταμάτησε στον αέρα. «Αδύνατον», ψιθύρισε. «Τίποτα δεν είναι αδύνατο, αδελφέ μου», είπε η Ελένη προχωρώντας στην αίθουσα. «Ειδικά όταν έχεις να προστατέψεις την οικογένειά σου». Η αίθουσα βυθίστηκε σε απόλυτη σιωπή. Η Ελένη Καραγιάννη προχώρησε αργά προς το τραπέζι, το κάθε της βήμα αντιχούσε στο μαρμάρινο πάτωμα. Οι καλεσμένοι την παρακολουθούσαν με κομμένη την ανάσα, σαν να έβλεπαν φάντασμα. «5 χρόνια, Στέφανε», είπε η Ελένη, σταματώντας μπροστά στον αδελφό της. 5 χρόνια περίμενα τη στιγμή που θα σταθώ ξανά σε αυτή την αίθουσα. Ο Στέφανος προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του. «Αγαπητοί καλεσμένοι, φαίνεται πως η βραδιά μας επιφυλάσσει εκπλήξεις. Η αδελφή μου...» «Σταμάτα τα ψέματα», τον διέκοψε η Σοφία, σηκώνοντας το κολλιέ με το σμαραγδένιο μενταγιόν. «Είναι ώρα να μάθουν όλοι την αλήθεια». Η Μαρία σηκώθηκε απότομα. «Αυτό το κολλιέ, πού το βρήκες?» «Το είχα φυλάξει εγώ», απάντησε η Σοφία. «Εγώ, η αδελφή της Ελένης, η γυναίκα που εξαφανίστηκε πριν 30 χρόνια για να προστατέψει την οικογένειά της». Ψίθυροι έκπληξης απλώθηκαν στην αίθουσα. Ο Αλέξανδρος παρατήρησε πως κάποιοι από τους καλεσμένους άρχισαν να κοιτάζονται νευρικά μεταξύ τους. «Κατερίνα», είπε η Ελένη, «νομίζω είναι ώρα να δείξουμε στους καλεσμένους μας τι περιέχει το USB». Η Κατερίνα πάτησε ένα κουμπί στο τάμπλετ της και η μεγάλη οθόνη της τραπεζαρίας φωτίστηκε. Έγγραφα, φωτογραφίες και αποδείξεις άρχισαν να εμφανίζονται η μία μετά την άλλη. «Όπως βλέπετε», συνέχισε η Ελένη, «το Project Artemis δεν ήταν απλά ένα φιλανθρωπικό πρόγραμμα, ήταν ένα δίκτυο προστασίας για γυναίκες που είχαν πέσει θύματα εκμετάλλευσης. Γυναίκες που κάποιοι από εσάς προσπαθήσατε να φημώσετε». Ο Στέφανος έκανε ένα βήμα προς την πόρτα, αλλά βρήκε το δρόμο του μπλοκαρισμένο από τον Φώτη Καρά. «Δεν τελειώσαμε ακόμα»,
είπε ο ερευνητής. «Έχεις ακόμα μία έκπληξη να δεις, αδελφέ μου», είπε η Ελένη. Έκανε νόημα προς την πόρτα. Ένας άντρας μπήκε στην αίθουσα. Ο Νίκος Καραγιάννης, ο πατέρας του Αλέξανδρου. Τα μαλλιά του είχαν ασπρίσει, αλλά τα μάτια του είχαν την ίδια αποφασιστικότητα που θυμόταν ο Αλέξανδρος από την παιδική του ηλικία. «Μπαμπά», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη συγκίνηση. «Όχι μόνο έκλεψες την εταιρεία, Στέφανε», είπε ο Νίκος, «αλλά προσπάθησες να καταστρέψεις ολόκληρη την οικογένειά μας. Και γιατί? Για χρήματα, για δύναμη?» «Δεν καταλαβαίνετε», φώναξε ο Στέφανος. «Έκανα ό,τι έπρεπε για να προστατέψω την επιχείρηση». «Όχι», είπε η Ελένη. «Έκανες ό,τι έκανες για να προστατέψεις τον εαυτό σου και τους συνεργάτες σου, αλλά τώρα όλα τελείωσαν». Η οθόνη συνέχιζε να προβάλλει αποδείξεις, καθώς η Κατερίνα εξηγούσε κάθε έγγραφο. Τραπεζικές συναλλαγές, μυστικές συμφωνίες, όλα έβγαιναν στο φως. Πολλοί από τους καλεσμένους είχαν χάσει το χρώμα τους. «Κύριοι», είπε η Ελένη απευθυνόμενη στους συγκεντρωμένους επιχειρηματίες, «σας δίνω μια επιλογή. Μπορείτε να συνεργαστείτε μαζί μας, να ομολογήσετε τη συμμετοχή σας και να βοηθήσετε στην αποκατάσταση των αδικιών ή να αντιμετωπίσετε τις συνέπειες όταν αυτά τα στοιχεία δημοσιοποιηθούν». Η Σοφία πλησίασε τον Αλέξανδρο και του έσφιξε το χέρι. «Αυτή είναι η στιγμή που περίμενα 30 χρόνια. Να δω την οικογένειά μας να επανενώνεται και την αλήθεια να θριαμβεύει». Ξαφνικά η Μαρία σηκώθηκε. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να πω», είπε η φωνή της τρεμάμενη. «Δεν ήμουν πάντα μέρος του σχεδίου του Στέφανου. Στην αρχή δεν ήξερα τίποτα. Αλλά όταν έμαθα την αλήθεια...» «Σιώπα», φώναξε ο Στέφανος. «Όχι», είπε σταθερά η Μαρία. «Φτάνει πια». Στράφηκε προς τον Αλέξανδρο. «Λυπάμαι για όλα όσα σου έκανα. Φοβόμουν τόσο πολύ τον Στέφανο και αυτά που μπορούσε να κάνει». Ο Νίκος προχώρησε προς το γιο του. «Αλέξανδρε, όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθούσα από μακριά. Ήθελα τόσο πολύ να σου πω την αλήθεια, να σε προστατέψω, αλλά έπρεπε να περιμένουμε τη σωστή στιγμή». «Το καταλαβαίνω τώρα», είπε ο Αλέξανδρος. «Όλα αυτά τα χρόνια η μητέρα, εσύ, η θεία Σοφία, όλοι δουλεύατε για να φέρετε την αλήθεια στο φως. Και το Project Artemis θα συνεχίσει», πρόσθεσε η Ελένη. «Αλλά αυτή τη φορά θα λειτουργεί στο φως της ημέρας. Θα είναι αυτό που έπρεπε να είναι εξ αρχής, ένα καταφύγιο για όσους το χρειάζονται». Ο Στέφανος, βλέποντας ότι είχε χάσει κάθε έλεγχο της κατάστασης, έκανε μια τελευταία απέλπιδα προσπάθεια. «Έχω κι εγώ στοιχεία που μπορούν να καταστρέψουν όλους σας». «Όχι πια», είπε ο Φώτης, βγάζοντας ένα δεύτερο USB. «Βρήκαμε και το δικό σου αρχείο, κρυμμένο στο χρηματοκιβώτιο του σπιτιού σου». «Τελείωσαν τα παιχνίδια, Στέφανε». Η Ελένη στράφηκε στον γιο της. «Αλέξανδρε, η διαθήκη είχε έναν σκοπό. Ήθελα να βρεις τη Σοφία, να καταλάβεις την αλήθεια μόνος σου. Και τα κατάφερες». Καθώς η αλήθεια ξετυλιγόταν μπροστά στα μάτια όλων, ο Αλέξανδρος ένιωσε ένα βάρος να φεύγει από τους ώμους του. Επιτέλους, η οικογένειά του ήταν και πάλι μαζί και η δικαιοσύνη θα αποκαθίστατο. Τις επόμενες ώρες, η έπαυλη των Καραγιάννη έγινε μάρτυρας μιας πρωτοφανούς εξέλιξης. Ένας-ένας, οι καλεσμένοι επιχειρηματίες άρχισαν να ομολογούν τη συμμετοχή τους στο δίκτυο του Στέφανου. Κάποιοι το έκαναν από τύψεις, άλλοι από φόβο για τα στοιχεία που είχαν έρθει στο φως. «Είναι καιρός για μια νέα αρχή», είπε η Ελένη, καθώς οι τελευταίοι καλεσμένοι αποχωρούσαν. «Το Project Artemis θα αναδιοργανωθεί πλήρως». Η οικογένεια είχε συγκεντρωθεί στη βιβλιοθήκη. Ο Αλέξανδρος καθόταν ανάμεσα στους γονείς του, ενώ η Σοφία στεκόταν κοντά στο παράθυρο, παρατηρώντας τα πρώτα σημάδια της αυγής. «Πώς θα προχωρήσουμε από εδώ?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Πρώτα», είπε ο Νίκος, «θα αναδιοργανώσουμε την εταιρεία. Όλα τα παράνομα κέρδη θα επιστραφούν στο Ίδρυμα». Η Μαρία, που είχε μείνει σιωπηλή ως τώρα, σηκώθηκε. «Θέλω να βοηθήσω. Ξέρω ότι έκανα λάθη, αλλά θέλω να τα διορθώσω». Η Ελένη την κοίταξε για μια στιγμή. «Υπάρχει πάντα χώρος για εξηλαίωση. Το Project Artemis χρειάζεται ανθρώπους που κατανοούν πώς είναι να είσαι παγιδευμένος σε μια κατάσταση που φαίνεται αδιέξοδη». Η Σοφία απομακρύνθηκε από το παράθυρο και πλησίασε την ομάδα. «Υπάρχει κάτι ακόμα που πρέπει να κάνουμε. Όλα αυτά τα χρόνια συνάντησα πολλές γυναίκες στους δρόμους που χρειάζονται βοήθεια. Γυναίκες σαν και εμένα, που αναγκάστηκαν να κρυφτούν, να εξαφανιστούν.
«Έχεις δίκιο», είπε η Ελένη. «Το Ίδρυμα πρέπει να επεκταθεί, να δημιουργήσουμε ένα πραγματικό δίκτυο προστασίας και υποστήριξης». Ο Φώτης, που παρακολουθούσε από την άκρη του δωματίου, πρόσθεσε «Έχω ήδη μία λίστα με ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν, πρώην αστυνομικούς, δικηγόρους, κοινωνικούς λειτουργούς. Και εγώ», είπε ο Αλέξανδρος, «θέλω να αναλάβω ενεργό ρόλο, όχι μόνο στην εταιρεία, αλλά και στο Project Artemis. Είναι η κληρονομιά της οικογένειάς μας». Η Σοφία χαμογέλασε με υπερηφάνεια. «Βλέπω τόσα πολλά από την αδελφή μου σε σένα, Αλέξανδρε. Την ίδια αποφασιστικότητα, την ίδια επιθυμία να βοηθήσεις τους άλλους, μιλώντας για κληρονομιά», είπε η Κατερίνα, που μόλις είχε μπει στο δωμάτιο. «Οι πρώτες αντιδράσεις από τα μέσα ενημέρωσης αρχίζουν να έρχονται. Η ιστορία του Project Artemis έχει ήδη αρχίσει να διαδίδεται. Ας τη μάθουν όλοι», είπε η Ελένη. «Ήρθε η ώρα να βγούμε από τις σκιές, να δείξουμε στον κόσμο ότι υπάρχει πάντα ελπίδα, πάντα ένας τρόπος να παλέψεις για το σωστό». Καθώς η συζήτηση συνεχιζόταν, ο Αλέξανδρος ένιωθε μια πρωτόγνωρη αίσθηση πληρότητας. Η οικογένειά του δεν ήταν απλά επανενωμένη, ήταν πιο δυνατή από ποτέ, ενωμένη από έναν κοινό σκοπό. Το επόμενο πρωί βρήκε την οικογένεια Καραγιάννη συγκεντρωμένη στον κήπο της έπαυλης. Η Ελένη είχε επιμείνει να πάρουν πρωινό όλοι μαζί, όπως έκαναν παλιά. «Είναι περίεργο», είπε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας γύρω το τραπέζι. «Χθες τέτοια ώρα ήμουν ένας μοναχικός άνθρωπος που έψαχνε απεγνωσμένα μια μητρική φιγούρα. Και τώρα έχεις μια ολόκληρη οικογένεια», συμπλήρωσε η Σοφία χαμογελώντας. «Μερικές φορές η ζωή μας επιφυλάσσει τις πιο απρόσμενες εκπλήξεις». Η Κατερίνα έφτασε κρατώντας τις πρωινές εφημερίδες. Οι τίτλοι μιλούσαν για το σκάνδαλο που είχε αποκαλυφθεί, αλλά και για την αναγέννηση του Project Artemis. «Τα τηλέφωνα δεν έχουν σταματήσει να χτυπούν», είπε. «Υπάρχουν ήδη δεκάδες γυναίκες που ζητούν βοήθεια από το Ίδρυμα. Και θα τις βοηθήσουμε όλες», είπε η Ελένη. «Αυτή τη φορά θα το κάνουμε σωστά, στο φως της ημέρας». Ο Νίκος άπλωσε το χέρι του και έπιασε το χέρι του γιού του. «Είμαι περήφανος για σένα, Αλέξανδρε. Αντιμετώπισες όλες τις προκλήσεις με θάρρος και αξιοπρέπεια. Έμαθα από τους καλύτερους», απάντησε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας τους γονείς του και τη θεία του. «Όλοι σας θυσιάσατε τόσα πολλά για να προστατέψετε αυτό που ήταν σωστό». Η Μαρία, που καθόταν στην άκρη του τραπεζιού, μίλησε διστακτικά. «Θα ήθελα να κάνω μια ανακοίνωση. Αποφάσισα να δωρήσω όλη την περιουσία μου στο Ίδρυμα. Δεν μπορώ να διορθώσω το παρελθόν, αλλά μπορώ να βοηθήσω να χτιστεί ένα καλύτερο μέλλον». Η Ελένη την κοίταξε με ζεστασιά. «Η μεταμέλεια είναι το πρώτο βήμα προς την αλλαγή. Είσαι ευπρόσδεκτη στην προσπάθειά μας». «Και ο Στέφανος?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Θα αντιμετωπίσει τη δικαιοσύνη», είπε ο Φώτης, «όπως και όσοι συνεργάστηκαν μαζί του. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι το σύστημα που έχτισε θα διαλυθεί». Η Σοφία σηκώθηκε και πλησίασε το γιο της αδελφής της. «Ξέρεις, Αλέξανδρε, όταν με πλησίασες στην πλατεία, δεν μπορούσα να πιστέψω ότι η στιγμή που περίμενα τόσα χρόνια είχε επιτέλους φτάσει. Είσαι η απόδειξη ότι η αγάπη και η αλήθεια πάντα βρίσκουν το δρόμο τους». «Και τώρα?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Πού πάμε από εδώ?» «Μπροστά», απάντησε η Ελένη. «Πάντα μπροστά. Το Project Artemis θα γίνει αυτό που ονειρευόμασταν από την αρχή, ένα φάρος ελπίδας για όσους το χρειάζονται». Ένας μήνας είχε περάσει από τη νύχτα των αποκαλύψεων. Το παλιό κτίριο του Ιδρύματος είχε μεταμορφωθεί. Νέα γραφεία είχαν ανοίξει και μια συνεχής ροή γυναικών έρχονταν καθημερινά αναζητώντας βοήθεια και υποστήριξη. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στο γραφείο του κοιτάζοντας τη φωτογραφία που είχε βάλει στον τοίχο. Εκείνη την παλιά φωτογραφία από τα εγγένεια του Ιδρύματος, με τη μητέρα του, τη θεία Σοφία και τον πατέρα του. Σκέφτεσε το παρελθόν. Η φωνή της Σοφίας τον έβγαλε από τις σκέψεις του. «Σκέφτομαι πόσο πολύ έχουν αλλάξει τα πράγματα», απάντησε. «Κάθε μέρα όλο και περισσότερες γυναίκες βρίσκουν το θάρρος να μιλήσουν, να ζητήσουν βοήθεια. Και κάθε ιστορία που ακούμε», πρόσθεσε η Σοφία, «μας θυμίζει γιατί ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα». Η Ελένη μπήκε στο γραφείο κρατώντας μερικά έγγραφα. «Μόλις υπογράψαμε τη συμφωνία με το Δίκτυο Νομικών Υπηρεσιών. Τώρα μπορούμε να προσφέρουμε δωρεάν νομική υποστήριξη σε όλες τις γυναίκες που έρχονται σε μας». «Και τα νέα καταφύγια?»
ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Τα 3 πρώτα θα είναι έτοιμα μέχρι το τέλος του μήνα», απάντησε η Ελένη. «Η Μαρία έχει κάνει εξαιρετική δουλειά με το σχεδιασμό τους». Πράγματι, η Μαρία είχε αφιερωθεί ολοκληρωτικά στο Project Artemis. Η γνώση της για τον τρόπο λειτουργίας του παλιού συστήματος είχε αποδειχθεί ανεκτήμητη στην προσπάθεια να το διαλύσουν και να χτίσουν κάτι καλύτερο στη θέση του. «Έχω νέα από τον Φώτη», είπε η Κατερίνα μπαίνοντας στο γραφείο. «Η δίκη του Στέφανου ορίστηκε για τον επόμενο μήνα. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι έρχονται να καταθέσουν εναντίον του. Ο Νίκος, που είχε αναλάβει την αναδιοργάνωση της εταιρείας, προσέθεσε. Και τα οικονομικά στοιχεία δείχνουν ότι η εταιρεία όχι μόνο επιβίωσε από το σκάνδαλο, αλλά γίνεται πιο δυνατή. Οι επενδυτές εκτιμούν τη διαφάνεια και την ηθική ηγεσία. Αυτό που με εντυπωσιάζει περισσότερο», είπε η Σοφία, «είναι πως οι άνθρωποι έχουν αγκαλιάσει την αλλαγή. Οι υπάλληλοι, οι συνεργάτες, ακόμα και οι παλιοί μας αντίπαλοι, πολλοί θέλουν να είναι μέρος αυτής της νέας αρχής». Η Ελένη χαμογέλασε. «Ίσως γιατί όλοι χρειαζόμαστε κάτι να πιστέψουμε, ένα σκοπό μεγαλύτερο από εμάς. Και μια οικογένεια να μας στηρίζει», πρόσθεσε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας με αγάπη τους ανθρώπους γύρω του. «Μιλώντας για οικογένεια», είπε η Σοφία, «έχω κάτι να σας ανακοινώσω. Βρήκα τον γιο μου τον Νικόλα». Όλοι στράφηκαν προς το μέρος της με έκπληξη. «Μετά από όλα αυτά», συνέχισε, «συνειδητοποίησα ότι ήρθε η ώρα να διορθώσω τα λάθη του παρελθόντος. Του έγραψα ένα γράμμα, του εξήγησα τα πάντα και χθες μου απάντησε». Η αποκάλυψη της Σοφίας για τον Νικόλα γέμισε το δωμάτιο με συγκίνηση. Η Ελένη αγκάλιασε την αδελφή της, ενώ ο Αλέξανδρος ένιωθε την καρδιά του να χτυπά δυνατά στη σκέψη ότι είχε έναν ξάδελφο που δεν είχε γνωρίσει ποτέ. «Τι σου έγραψε?» ρώτησε απαλά η Ελένη. «Είπε ότι όλα αυτά τα χρόνια προσπαθούσε να με βρει», απάντησε η Σοφία, σκουπίζοντας ένα δάκρυ. «Όταν είδε την ιστορία μας στις ειδήσεις, όταν έμαθε για το Project Artemis και τον αγώνα μας, κατάλαβε γιατί έπρεπε να φύγω τότε». «Πότε θα τον συναντήσεις?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Έρχεται αύριο», είπε η Σοφία. «Θέλει να γνωρίσει όλη την οικογένεια». Και σταμάτησε για μια στιγμή. «Θέλει να βοηθήσει στο Project Artemis. Είναι ψυχολόγος, εξειδικευμένος στην υποστήριξη ανθρώπων που έχουν περάσει τραύματα». Ο Νίκος χαμογέλασε. «Φαίνεται πως η επιθυμία να βοηθάμε τους άλλους είναι στο DNA της οικογένειάς μας». «Μιλώντας για βοήθεια», είπε η Κατερίνα, «έχω κι εγώ νέα. Το Διεθνές Δίκτυο Προστασίας που σχεδιάζαμε, 3 χώρες έχουν ήδη εκδηλώσει ενδιαφέρον να υιοθετήσουν το μοντέλο του Project Artemis». Η Ελένη έσφιξε το χέρι του γιου της. «Βλέπεις, Αλέξανδρε, αυτό που ξεκίνησε ως μια προσπάθεια να προστατέψουμε την οικογένειά μας έχει γίνει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Και να σκεφτεί κανείς», είπε ο Αλέξανδρος, «ότι όλα ξεκίνησαν από μια συνάντηση σε ένα παγκάκι της πλατείας Συντάγματος». Η Σοφία τον αγκάλιασε. «Καμιά συνάντηση δεν είναι τυχαία, ανιψιέ μου. Κάθε βήμα, κάθε απόφαση, κάθε στιγμή πόνου και χαράς μας έφερε εδώ που είμαστε σήμερα». «Και πού είμαστε?» ρώτησε η Μαρία, που είχε μείνει σιωπηλή ως τώρα. «Είμαστε στην αρχή», απάντησε η Ελένη, «στην αρχή ενός νέου κεφαλαίου. Όχι μόνο για την οικογένειά μας, αλλά για όλους όσους χρειάζονται ένα καταφύγιο, μια δεύτερη ευκαιρία, μια ελπίδα. Και αυτή τη φορά», πρόσθεσε ο Αλέξανδρος, «κανείς δεν θα χρειαστεί να κρυφτεί στις σκιές. Το φως της αλήθειας και της αγάπης είναι πιο δυνατό από κάθε σκοτάδι». Καθώς η μέρα έφτανε στο τέλος της, η οικογένεια Καραγιάννη στεκόταν ενωμένη, κοιτάζοντας τον ήλιο που έδιε πάνω από την Αθήνα. Το μέλλον απλωνόταν μπροστά τους, γεμάτο υποσχέσεις και νέες προκλήσεις. Αλλά αυτή τη φορά θα τις αντιμετώπιζαν μαζί, δυνατοί στην ενότητά τους, ακλόνητοι στην αποστολή τους, να φέρουν φως στις ζωές όσων το χρειάζονταν περισσότερο. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε με μια γλυκιά ανοιξιάτικη άβρα. Η Σοφία στεκόταν στην είσοδο του Ιδρύματος, περιμένοντας με αγωνία. Δίπλα της, ο Αλέξανδρος και η Ελένη την στήριζαν σιωπηλά. «Πώς θα τον αναγνωρίσω?» ψιθύρισε η Σοφία. «Έχουν περάσει τόσα χρόνια. Η καρδιά μιας μητέρας πάντα αναγνωρίζει το παιδί της», είπε απαλά η Ελένη. Ένα αυτοκίνητο σταμάτησε μπροστά στο Ίδρυμα. Ένας άντρας γύρω στα 40 βγήκε, ψηλός με ευγενικά χαρακτηριστικά που θύμιζαν έντονα τη Σοφία. «Μαμά!» Η φωνή του Νικόλα έτρεμε καθώς προχώρησε προς το μέρος της.
Η Σοφία έκανε ένα βήμα μπροστά, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Νικόλα μου», μητέρα και γιος συναντήθηκαν σε μια συγκινητική αγκαλιά. Χρόνια πόνου και απουσίας έλειωναν μέσα στη ζεστασιά αυτής της στιγμής. «Σε έψαχνα παντού», είπε ο Νικόλας. «Κάθε φορά που έβλεπα μια άστεγη γυναίκα στο δρόμο, αναρωτιόμουν αν ήσουν εσύ. Ήθελα τόσο να σου πω την αλήθεια», απάντησε η Σοφία, «αλλά έπρεπε να σε προστατέψω». Ο Νικόλας στράφηκε προς την Ελένη και τον Αλέξανδρο. «Θεία Ελένη, και εσύ πρέπει να είσαι ο Αλέξανδρος. Διάβασα για σένα στις εφημερίδες». «Καλώς όρισες στην οικογένεια», είπε ο Αλέξανδρος αγκαλιάζοντας τον ξάδελφό του. Μέσα στο ίδρυμα, η υπόλοιπη οικογένεια περίμενε. Ο Νίκος, η Μαρία, η Κατερίνα, ο Φώτης, όλοι είχαν συγκεντρωθεί για να καλωσορίσουν το νέο μέλος της οικογένειας. «Είναι απίστευτο αυτό που έχετε χτίσει εδώ», είπε ο Νικόλας καθώς του έδειχναν τους χώρους του Ιδρύματος. «Στη δουλειά μου βλέπω καθημερινά ανθρώπους που χρειάζονται ακριβώς αυτό. Ένα ασφαλές μέρος, μια δεύτερη ευκαιρία. Θα μας βοηθήσεις?» ρώτησε η Ελένη. «Χρειαζόμαστε κάποιον με την εμπειρία σου». «Γι' αυτό είμαι εδώ», απάντησε ο Νικόλας. «Θέλω να είμαι μέρος αυτής της προσπάθειας, να βοηθήσω άλλους ανθρώπους να βρουν το δρόμο τους πίσω στο φως, όπως τον βρήκαμε εμείς». Η Σοφία έπιασε το χέρι του γιού της. «Ξέρεις, όλα αυτά τα χρόνια στους δρόμους είχα ένα όνειρο. Ονειρευόμουν τη στιγμή που θα μπορούσα να σταθώ ξανά δίπλα σου, περήφανη για τον άνθρωπο που έγινες». «Κι εγώ είμαι περήφανος για σένα, μαμά», είπε ο Νικόλας, «για όλα όσα θυσίασες, για όλα όσα πάλεψες». Ο Αλέξανδρος κοίταξε γύρω του την οικογένειά του, παλιά και νέα μέλη ενωμένα από την αγάπη και έναν κοινό σκοπό. «Ξέρετε», είπε, «νομίζω ότι αυτό είναι το αληθινό νόημα του Project Artemis. Να φέρνει ανθρώπους κοντά, να θεραπεύει πληγές, να χτίζει γέφυρες εκεί που υπήρχαν χάσματα». 6 μήνες αργότερα, το Project Artemis είχε μεταμορφωθεί. Το παλιό κτίριο είχε ανακαινιστεί πλήρως και νέα παραρτήματα είχαν ανοίξει σε διάφορες πόλεις. Εκατοντάδες γυναίκες είχαν βρει καταφύγιο και υποστήριξη μέσα από το πρόγραμμα. Ήταν η μέρα των εγγενείων του νέου κέντρου ψυχολογικής υποστήριξης, που θα λειτουργούσε υπό την καθοδήγηση του Νικόλα. Η αίθουσα εκδηλώσεων ήταν γεμάτη με ανθρώπους που είχαν επηρεαστεί από το έργο του Ιδρύματος. Ο Αλέξανδρος στάθηκε στο βήμα, κοιτάζοντας το πλήθος. Είδε τη μητέρα του να κάθεται στην πρώτη σειρά δίπλα στον πατέρα του. Η θεία Σοφία και ο Νικόλας κάθονταν μαζί τους, τα πρόσωπά τους ακτινοβολούσαν από υπερηφάνεια. Η Μαρία, που είχε γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της ομάδας, καθόταν δίπλα στην Κατερίνα και τον Φώτη. «Πριν από 6 μήνες», άρχισε ο Αλέξανδρος, «στεκόμουν σε μια πλατεία, χαμένος και μόνος. Σήμερα στέκομαι εδώ, περιτριγυρισμένος από μια οικογένεια που μεγαλώνει κάθε μέρα». Κοίταξε τη θεία του καθώς συνέχισε. «Έμαθα ότι η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στα χρήματα ή στην εξουσία, αλλά στην ικανότητά μας να στεκόμαστε ο ένας δίπλα στον άλλο. Να προστατεύουμε αυτούς που χρειάζονται βοήθεια». Η Ελένη σηκώθηκε και πήρε τη θέση του στο βήμα. Το Project Artemis ξεκίνησε ως ένα όνειρο. Το όνειρο να δημιουργήσουμε ένα καταφύγιο για όσους το χρειάζονται. Σήμερα αυτό το όνειρο έχει γίνει πραγματικότητα χάρη σε όλους εσάς. Ο Νικόλας μίλησε για το νέο κέντρο ψυχολογικής υποστήριξης και η Σοφία μοιράστηκε την ιστορία της, εμπνέοντας ελπίδα σε όσους ακόμα παλεύουν με τις δικές τους δυσκολίες. Μετά την τελετή, η οικογένεια συγκεντρώθηκε στον κήπο του Ιδρύματος. Ο ήλιος έδιε, βάφοντας τον ουρανό σε αποχρώσεις του ροζ και του χρυσού. «Ξέρετε τι σκέφτομαι», είπε η Σοφία. «Σκέφτομαι όλους τους ανθρώπους που βρίσκονται ακόμα εκεί έξω, φοβισμένοι και μόνοι όπως ήμουνα και εγώ κάποτε. Αλλά τώρα υπάρχει ελπίδα», είπε ο Αλέξανδρος. «Υπάρχει ένα μέρος όπου μπορούν να έρθουν άνθρωποι που θα τους καταλάβουν και θα τους βοηθήσουν». Η Ελένη χαμογέλασε. «Και αυτό είναι μόνο η αρχή. Κάθε ιστορία που αλλάζει, κάθε ζωή που επανέρχεται στο φως, είναι μια νίκη για όλους μας». «Για την οικογένεια», είπε ο Νίκος σηκώνοντας το ποτήρι του. «Για την ελπίδα», πρόσθεσε η Σοφία. «Για το μέλλον», ολοκλήρωσε ο Αλέξανδρος. 1 χρόνο μετά τα εγγένεια του νέου κέντρου, ο Αλέξανδρος στεκόταν στο αεροδρόμιο της Ρώμης. Το Project Artemis είχε προσελκύσει το ενδιαφέρον διεθνών οργανισμών. Και αυτό ήταν το πρώτο ταξίδι για την επέκταση του προγράμματος εκτός Ελλάδας. «Είσαι έτοιμος?» ρώτησε η Σοφία που στεκόταν δίπλα του.
Η θεία του είχε μεταμορφωθεί τον τελευταίο χρόνο. Η αξιοπρέπεια που πάντα είχε μέσα της τώρα έλαμπε στο πρόσωπό της. «Χάρη σε σένα», απάντησε ο Αλέξανδρος. «Εσύ με δίδαξες ότι η αλλαγή ξεκινάει από μια απλή πράξη καλοσύνης». Η συνάντηση με τους Ιταλούς αξιωματούχους ήταν προγραμματισμένη για το απόγευμα. Εκπρόσωποι από διάφορους οργανισμούς θα συζητούσαν την υιοθέτηση του μοντέλου του Project Artemis στη χώρα τους. «Έχω νέα από την Αθήνα», είπε η Κατερίνα, που μόλις είχε κλείσει το τηλέφωνο της. Ο Νικόλας μόλις ολοκλήρωσε την πρώτη διεθνή τηλεδιάσκεψη για το πρόγραμμα ψυχολογικής υποστήριξης. Είχαμε συμμετοχή από 10 χώρες. Η Σοφία χαμογέλασε με υπερηφάνεια. «Ο γιος μου, ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα έφτανε τόσο ψηλά». «Όπως και εσύ», είπε ο Αλέξανδρος. «Από ένα παγκάκι στην πλατεία Συντάγματος έγινες η ψυχή ενός διεθνούς κινήματος». Καθώς προχωρούσαν προς την αίθουσα συνεδριάσεων, η Σοφία σταμάτησε για μια στιγμή. «Ξέρεις, χθες μίλησα με την Ελένη. Μου είπε κάτι που με συγκίνησε βαθιά». «Τι σου είπε?» ρώτησε ο Αλέξανδρος. «Μου είπε ότι όταν έγραφε εκείνο τον όρο στη Διαθήκη για τη μητρική φιγούρα, ήξερε ακριβώς τι έκανε. Ήξερε ότι θα σε οδηγούσε σε μένα. Η μητέρα μου πάντα έβλεπε μακριά», είπε ο Αλέξανδρος. «Αλλά αυτή τη φορά ξεπέρασε τον εαυτό της». Η πόρτα της αίθουσας συνεδριάσεων άνοιξε. Μέσα, εκπρόσωποι από διάφορους οργανισμούς περίμεναν να ακούσουν την ιστορία του Project Artemis, την ιστορία μιας οικογένειας που μετέτρεψε τον πόνο σε δύναμη και την απώλεια σε ελπίδα. Η παρουσίαση στη Ρώμη είχε ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Οι Ιταλοί αξιωματούχοι είχαν συγκινηθεί από την ιστορία της οικογένειας Καραγιάννη και είχαν εντυπωσιαστεί από τα αποτελέσματα του προγράμματος. «Είναι καταπληκτικό», είπε η Μαρία Ρωσίνη, επικεφαλής του μεγαλύτερου δικτύου κοινωνικής πρόνοιας της Ιταλίας. «Πώς μια προσωπική τραγωδία μεταμορφώθηκε σε κάτι τόσο ισχυρό και θετικό». Μετά τη συνάντηση, ο Αλέξανδρος και η Σοφία περπατούσαν στους δρόμους της Ρώμης. Η βραδινή άβρα έφερνε τη μυρωδιά του γιασεμιού από τους κήπους της πόλης. «Θυμάσαι τι μου είπες εκείνο το βράδυ στην πλατεία?» ρώτησε η Σοφία. «Όταν με παρακάλεσες να γίνω η μητέρα σου για μια μέρα?» Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. «Πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω, ήταν η στιγμή που άλλαξε τα πάντα». «Και τώρα κοίτα που βρισκόμαστε», είπε η Σοφία. «Το Project Artemis θα απλωθεί σε όλη την Ευρώπη. Θα βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους να βρουν το δρόμο τους πίσω στο φως». Το κινητό του Αλέξανδρου χτύπησε. Ήταν ο Νικόλας με ένα μήνυμα βίντεο. «Θεία, έλα να δεις», είπε ο Αλέξανδρος. Στην οθόνη ο Νικόλας στεκόταν στο νέο κέντρο ψυχολογικής υποστήριξης στην Αθήνα. «Μαμά, Αλέξανδρε, μόλις υπογράψαμε τη συμφωνία με το Πανεπιστήμιο. Θα ξεκινήσουμε ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης για ψυχολόγους που θέλουν να εξειδικευτούν στην υποστήριξη ανθρώπων που έχουν βιώσει τραύματα». «Είναι υπέροχο», αναφώνησε η Σοφία. «Πώς πάει η συνεργασία με την Ελένη?» «Η μαμά είναι καταπληκτική», απάντησε ο Νικόλας. «Εργάζεται ακούραστα για να διασφαλίσει ότι κάθε άνθρωπος που έρχεται στο Ίδρυμα λαμβάνει την καλύτερη δυνατή φροντίδα». Καθώς έκλειναν το τηλέφωνο, η Σοφία και ο Αλέξανδρος κάθισαν σε ένα μικρό καφέ της Ρώμης. Η πόλη έλαμπε στο σούρουπο και ο ουρανός είχε πάρει ένα βαθύ μοβ χρώμα. «Ξέρεις τι σκέφτομαι», είπε η Σοφία. «Σκέφτομαι ότι κάθε άνθρωπος που βοηθάμε είναι σαν ένα μικρό φως που ανάβει στο σκοτάδι και όσο περισσότερα φώτα ανάβουνε, τόσο πιο φωτεινός γίνεται ο κόσμος», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος. «Αυτό είναι το πραγματικό θαύμα του Project Artemis. Δεν είναι απλά ένα πρόγραμμα ή ένα ίδρυμα. Είναι μια αλυσίδα φωτός που απλώνεται από καρδιά σε καρδιά». Η επιστροφή στην Αθήνα έφερε μια νέα έκπληξη. Ο Αλέξανδρος και η Σοφία βρήκαν την Ελένη να τους περιμένει στο αεροδρόμιο με ένα μυστηριώδες χαμόγελο. «Έχω κάτι να σας δείξω», είπε οδηγώντας τους στο αυτοκίνητο. «Κάτι που δουλεύαμε με τον Νικόλα όσο λείπατε». Διέσχισαν την πόλη και σταμάτησαν μπροστά σε ένα παλιό εγκαταλελειμμένο κτίριο κοντά στην πλατεία Συντάγματος, το ίδιο σημείο όπου ο Αλέξανδρος είχε συναντήσει για πρώτη φορά τη Σοφία. «Το αγοράσαμε», ανακοίνωσε η Ελένη. «Θα γίνει το πρώτο κέντρο άμεσης υποστήριξης του Project Artemis. Ένα μέρος όπου οι άνθρωποι μπορούν να έρθουν οποιαδήποτε στιγμή, χωρίς ραντεβού, χωρίς γραφειοκρατία». Η Σοφία στάθηκε στο πεζοδρόμιο, κοιτάζοντας το παγκάκι όπου καθόταν εκείνο το μοιραίο βράδυ. «Είναι σαν ο κύκλος να κλείνει», ψιθύρισε.
«Όχι να κλείνει», είπε ο Νικόλας, που μόλις είχε φτάσει. «Να διευρύνεται. Κάθε άνθρωπος που θα βρίσκει καταφύγιο εδώ θα είναι μέρος της ιστορίας μας». Μπήκαν μέσα στο κτίριο. Παρά την εγκατάλειψη, μπορούσαν να δουν τις δυνατότητες. Μεγάλα παράθυρα που θα γέμιζαν τους χώρους με φως. Ευρύχωρες αίθουσες που θα μεταμορφώνονταν σε χώρους συμβουλευτικής και υποστήριξης. «Εδώ», είπε ο Νικόλας δείχνοντας έναν τοίχο, «θα φτιάξουμε έναν τοίχο μνήμης. Κάθε άνθρωπος που θα βρίσκει το δρόμο του πίσω στο φως θα μπορεί να αφήνει το δικό του μήνυμα ελπίδας. Και εδώ», συνέχισε η Ελένη οδηγώντας τους στον επάνω όροφο, «θα είναι η βιβλιοθήκη θεραπείας. Βιβλία, τέχνη, μουσική, όλα τα εργαλεία που χρειάζεται κάποιος για να ξαναχτίσει τον εαυτό του». Ο Αλέξανδρος παρατήρησε πως τα μάτια της Σοφίας είχαν υγρανθεί. «Τι σκέφτεσαι?» «Θεία, σκέφτομαι όλες τις νύχτες που πέρασα στους δρόμους», απάντησε εκείνη. «Πόσο διαφορετικά θα ήταν αν υπήρχε ένα τέτοιο μέρος τότε. Ένα μέρος όπου θα μπορούσα να έρθω χωρίς φόβο, χωρίς ντροπή. Γι' αυτό το φτιάχνουμε», είπε ο Νικόλας αγκαλιάζοντας τη μητέρα του, «για να μην χρειαστεί να περάσει κανείς άλλος αυτό που πέρασες εσύ». Καθώς το απόγευμα προχωρούσε, η οικογένεια κάθισε στα σκαλιά του κτηρίου, σχεδιάζοντας το μέλλον. Η Κατερίνα έφερε τα αρχιτεκτονικά σχέδια και ο Φώτης είχε ήδη οργανώσει μια ομάδα εθελοντών για την ανακαίνιση. «Ξέρετε τι είναι το πιο όμορφο?» είπε η Ελένη. «Ότι αυτό το μέρος θα είναι ένα ζωντανό μνημείο, όχι στον πόνο που περάσαμε, αλλά στη δύναμη που βρήκαμε να τον ξεπεράσουμε». 3 μήνες μετά την αγορά του κτηρίου, η μεταμόρφωση ήταν εντυπωσιακή. Οι τοίχοι είχαν βαφτεί σε ζεστά καθησυχαστικά χρώματα και οι χώροι είχαν γεμίσει με άνετα έπιπλα και έργα τέχνης που δημιουργούσαν μια ατμόσφαιρα γαλήνης. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στην είσοδο, παρατηρώντας τους ανθρώπους που έμπαιναν και έβγαιναν. Μια νεαρή γυναίκα με ένα μωρό στην αγκαλιά έψαχνε καταφύγιο. Ένας ηλικιωμένος άντρας ήρθε να προσφέρει τις υπηρεσίες του ως εθελοντής. Μια ομάδα φοιτητών ψυχολογίας παρακολουθούσε το πρόγραμμα εκπαίδευσης του Νικόλα. «Είναι απίστευτο, έτσι δεν είναι?» Η φωνή της Μαρίας τον έβγαλε από τις σκέψεις του. «Πώς ένα μέρος μπορεί να γίνει φάρος ελπίδας για τόσους ανθρώπους?» «Ναι», συμφώνησε ο Αλέξανδρος, «και να σκεφτείς ότι όλα ξεκίνησαν από μια στιγμή απελπισίας σε ένα παγκάκι». Η Σοφία εμφανίστηκε κρατώντας ένα βιβλίο. «Μόλις τελείωσα την πρώτη συνεδρία της ομάδας ανάγνωσης. Είναι καταπληκτικό πώς οι ιστορίες μπορούν να θεραπεύσουν και να ενώσουν ανθρώπους», πρόσθεσε η Ελένη, που μόλις είχε επιστρέψει από μια συνάντηση με διεθνείς χορηγούς. «Μαντέψτε, το μοντέλο μας θα υιοθετηθεί σε 5 ακόμη ευρωπαϊκές χώρες». Ο Νικόλας κατέβηκε από τον επάνω όροφο, όπου είχε ολοκληρώσει μια συνεδρία εποπτείας με τους νέους θεραπευτές. Και δεν είναι μόνο αυτό. Το πανεπιστημιακό πρόγραμμα επεκτείνεται. Από του χρόνου θα δεχόμαστε φοιτητές από όλη την Ευρώπη. Η μεγαλύτερη νίκη όμως, είπε η Σοφία, είναι οι μικρές στιγμές. Όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να χαμογελά, ξανά να βρίσκει το θάρρος να ονειρευτεί, όπως εσύ, είπε ο Αλέξανδρος αγκαλιάζοντας τη θεία του. «Ναι», συμφώνησε εκείνη, «αλλά εγώ είχα εσένα, είχα την οικογένειά μας και τώρα κάθε άνθρωπος που περνά αυτή την πόρτα έχει κι αυτός μια οικογένεια, εμάς». Το απόγευμα, καθώς ο ήλιος έδιε, η οικογένεια συγκεντρώθηκε στην ταράτσα του κτηρίου. Από εκεί μπορούσαν να δουν την πλατεία Συντάγματος, το παγκάκι που είχε γίνει η αρχή των πάντων και πέρα από αυτό την πόλη που απλωνόταν μέχρι τη θάλασσα. «Ξέρετε τι σκέφτομαι», είπε η Ελένη. «Σκέφτομαι ότι κάθε τραύμα, κάθε πόνος μπορεί να γίνει σπόρος για κάτι όμορφο. Αρκεί να βρεθεί η κατάλληλη στιγμή, οι κατάλληλοι άνθρωποι και η δύναμη να πιστέψεις ότι η αλλαγή είναι δυνατή», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας με περηφάνεια το έργο που είχαν δημιουργήσει μαζί. 5 χρόνια είχαν περάσει από εκείνη τη μοιραία νύχτα στην πλατεία Συντάγματος. Το Project Artemis είχε εξελιχθεί σε ένα διεθνές δίκτυο με κέντρα σε 12 χώρες. Η οικογένεια Καραγιάννη είχε μεγαλώσει, όχι μόνο σε αριθμούς αλλά και σε όραμα. Ήταν η μέρα των 5ων γενεθλίων του πρώτου κέντρου άμεσης υποστήριξης. Εκατοντάδες άνθρωποι είχαν συγκεντρωθεί στον προαύλιο χώρο, πρώην ωφελούμενοι, εθελοντές, υποστηρικτές του προγράμματος. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στο βήμα, κοιτάζοντας τα πρόσωπα γύρω του. Η θεία Σοφία καθόταν στην πρώτη σειρά, δίπλα στον Νικόλα και την οικογένειά του.
Είχε παντρευτεί πριν 2 χρόνια και είχε μόλις αποκτήσει το πρώτο του παιδί. «Πριν από 5 χρόνια», άρχισε ο Αλέξανδρος, «στεκόμουν σε αυτή την πλατεία χαμένος και μόνος. Σήμερα στέκομαι εδώ, περιτριγυρισμένος από μια οικογένεια που μεγαλώνει κάθε μέρα». Η Ελένη και ο Νίκος κρατούσαν τα χέρια, τα μάτια τους υγρά από συγκίνηση. Η Μαρία, που είχε γίνει διευθύντρια του προγράμματος επαγγελματικής κατάρτισης, χαμογελούσε με περηφάνεια. «Το Project Artemis δεν είναι απλά ένα πρόγραμμα ή ένα ίδρυμα», συνέχισε ο Αλέξανδρος. «Είναι μια υπόσχεση. Μια υπόσχεση ότι κανείς δεν χρειάζεται να παλεύει μόνος του. Ότι υπάρχει πάντα ελπίδα, πάντα ένας δρόμος προς το φως». Η Κατερίνα προχώρησε στο βήμα, κρατώντας ένα λεύκομα. «Σήμερα παρουσιάζουμε το πρώτο μας βιβλίο «Ιστορίες φωτός». Είναι μια συλλογή από μαρτυρίες ανθρώπων που βρήκαν το δρόμο τους πίσω στη ζωή μέσα από το Project Artemis. Ο Φώτης, που είχε γίνει επικεφαλής του τμήματος ασφάλειας του Ιδρύματος, έφερε στη σκηνή μια μεγάλη οθόνη. Και τώρα θα δούμε ένα σύντομο ντοκιμαντέρ για την ιστορία μας. Καθώς οι εικόνες άρχισαν να προβάλλονται, από εκείνη την πρώτη συνάντηση μέχρι σήμερα, η Σοφία σηκώθηκε και πήγε κοντά στον ανιψιό της. «Βλέπεις», του ψιθύρισε, «κάθε πράξη καλοσύνης, κάθε χέρι που απλώνεται να βοηθήσει, είναι σαν ένα φως που ανάβει στο σκοτάδι. Και όταν αρκετά φώτα ανάψουν, διώχνουν το σκοτάδι για πάντα», συμπλήρωσε ο Αλέξανδρος. Η εκδήλωση συνεχίστηκε μέχρι αργά το απόγευμα. Άνθρωποι μοιράζονταν τις ιστορίες τους, έκαναν σχέδια για το μέλλον, γιόρταζαν τη δύναμη της ανθρώπινης αγάπης και αλληλεγγύης. Καθώς ο ήλιος έδιε, η οικογένεια Καραγιάννη στεκόταν στην ταράτσα του κτηρίου, κοιτάζοντας την πόλη που απλωνόταν μπροστά τους. Ο Αλέξανδρος ένιωθε την καρδιά του να φουσκώνει από αγάπη και ευγνωμοσύνη. Το βράδυ της επετείου, η οικογένεια συγκεντρώθηκε στον κήπο της έπαυλης, τον Καραγιάννη. Ήταν ένα οικείο δείπνο, πολύ διαφορετικό από εκείνο το μοιραίο βράδυ πριν από 5 χρόνια που είχε αλλάξει τις ζωές τους. Ο μικρός γιος του Νικόλα έπαιζε στο γρασίδι, ενώ οι μεγάλοι συζητούσαν για το μέλλον του Project Artemis. Η Ελένη είχε μόλις ανακοινώσει τα σχέδια για την ίδρυση ενός διεθνούς ερευνητικού κέντρου. «Θα μελετάμε τις καλύτερες πρακτικές από όλο τον κόσμο», εξήγησε. «Θα δημιουργήσουμε νέα μοντέλα υποστήριξης. Θα εκπαιδεύσουμε περισσότερους επαγγελματίες». «Και δεν είναι μόνο αυτό», πρόσθεσε ο Νικόλας. «Το πρόγραμμα ψυχολογικής υποστήριξης έχει αναγνωριστεί ως πρότυπο από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας». Η Σοφία κοίταξε τον γιο της με περηφάνεια. «Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι εκείνη η απόφαση να κρυφτώ, να προστατέψω την οικογένειά μας, θα οδηγούσε σε κάτι τόσο σπουδαίο. Η ζωή έχει περίεργους τρόπους να μας οδηγεί εκεί που πρέπει να είμαστε», είπε ο Νίκος. «Ακόμα και μέσα από τον πόνο μπορεί να γεννηθεί κάτι όμορφο». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε και πήγε κοντά στη θεία του. «Ξέρεις, σκεφτόμουνα, όταν σε πλησίασα εκείνο το βράδυ στο παγκάκι, νόμιζα ότι έψαχνα απλά μία λύση σε ένα πρόβλημα. Αλλά στην πραγματικότητα έψαχνα κάτι πολύ βαθύτερο. Την αλήθεια», είπε η Σοφία, «την αγάπη, την οικογένεια. Και τα βρήκαμε όλα», συμπλήρωσε η Ελένη, «μαζί με κάτι ακόμα πιο σημαντικό, έναν σκοπό». Η Μαρία, που είχε γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της οικογένειας, σήκωσε το ποτήρι της. «Στο Project Artemis», είπε, «στη δύναμη της αγάπης να μεταμορφώνει τις ζωές μας». «Στην οικογένεια», πρόσθεσε ο Νικόλας αγκαλιάζοντας τη μητέρα του. «Στο φως που συνεχίζει να λάμπει», είπε ο Αλέξανδρος, κοιτάζοντας τα αστέρια που άρχιζαν να εμφανίζονται στον ουρανό. Καθώς η νύχτα προχωρούσε, η οικογένεια Καραγιάννη έμεινε ενωμένη κάτω από τον έναστρο ουρανό. Ο μικρός γιος του Νικόλα είχε αποκοιμηθεί στην αγκαλιά της Σοφίας, ένα σύμβολο της νέας γενιάς που θα συνέχιζε το έργο τους. Το Project Artemis είχε ξεκινήσει ως ένα όνειρο. Είχε γεννηθεί μέσα από τον πόνο και την απώλεια, αλλά είχε εξελιχθεί σε κάτι πολύ μεγαλύτερο, σε ένα φάρο ελπίδας που θα συνέχιζε να φωτίζει το δρόμο για αμέτρητους ανθρώπους στο μέλλον. Και καθώς η οικογένεια καθόταν εκεί, ενωμένη, κάτω από τα αστέρια, ήξεραν ότι αυτή ήταν μόνο η αρχή. Το φως θα συνέχιζε να λάμπει, φωτίζοντας το δρόμο για όσους το χρειάζονταν, για γενιές και γενιές που θα έρχονταν. 10 χρόνια μετά την ίδρυση του Project Artemis, μια νέα πρόκληση εμφανίστηκε στον ορίζοντα. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στο γραφείο του διαβάζοντας μια επιστολή από τα Ηνωμένα Έθνη. Ήθελαν να υιοθετήσουν το μοντέλο του Project Artemis σε παγκόσμια κλίμακα.
«Είναι μια τεράστια ευκαιρία», είπε η Ελένη που μόλις είχε μπει στο γραφείο, «αλλά και μια τεράστια ευθύνη. Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι η ουσία του προγράμματος δεν θα χαθεί στη γραφειοκρατία?» αναρωτήθηκε ο Αλέξανδρος. Η Σοφία, που είχε γίνει η ψυχή του προγράμματος, χαμογέλασε. «Με τον ίδιο τρόπο που το κάναμε πάντα, παραμένοντας πιστοί στις αρχές μας». Ο Νικόλας μπήκε στη συζήτηση, κρατώντας τον 6χρονο γιο του, τον μικρό Στέφανο, από το χέρι. «Έχω μια ιδέα. Τι θα λέγατε να δημιουργήσουμε μια ακαδημία εκπαίδευσης, να μεταδώσουμε τη φιλοσοφία και τις αξίες μας σε ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Μια ακαδημία Άρτεμις», είπε η Κατερίνα, που είχε μόλις επιστρέψει από ένα διεθνές συνέδριο. «Ακούγεται υπέροχο. Και ξέρω ακριβώς πού μπορούμε να τη στεγάσουμε», πρόσθεσε η Μαρία. «Η παλιά Πανεπιστημιούπολη στα περίχωρα της Αθήνας. Την πουλάνε και έχει όλες τις εγκαταστάσεις που χρειαζόμαστε». Ο Φώτης, που είχε γίνει διευθυντής ασφαλείας όλου του οργανισμού, κούνησε καταφατικά το κεφάλι. «Έχω ήδη κάνει έρευνα για το μέρος. Είναι ιδανικό. Αλλά θα χρειαστούμε βοήθεια», είπε ο Αλέξανδρος. «Δεν μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας». «Δεν είμαστε μόνοι», είπε η Σοφία. «Έχουμε χιλιάδες ανθρώπους που έχουν περάσει από το πρόγραμμα. Πολλοί θα ήθελαν να συνεισφέρουν. Και έχουμε κάτι ακόμα πιο σημαντικό», πρόσθεσε η Ελένη. «Έχουμε ο ένας τον άλλον. Έχουμε την οικογένεια μας». Ο μικρός Στέφανος τράβηξε το μανίκι του πατέρα του. «Μπαμπά, θα γίνω κι εγώ δάσκαλος στην ακαδημία όταν μεγαλώσω». Όλοι γέλασαν με την αθωότητα του παιδιού. «Βλέπετε», είπε ο Νικόλας, «η επόμενη γενιά είναι ήδη έτοιμη να αναλάβει». «Και αυτό είναι το πιο σημαντικό», είπε ο Αλέξανδρος. «Η πίθο ποντίρσες πανντιτσι chance, να δημιουργήσουμε κάτι που θα συνεχίσει να προσφέρει ελπίδα και μετά από εμάς». Η Άνοιξη είχε φέρει μια γλυκιά άβρα στην Αθήνα όταν ξεκίνησαν οι εργασίες στην παλιά Πανεπιστημιούπολη. Εθελοντές από όλο τον κόσμο είχαν έρθει να βοηθήσουν στη μεταμόρφωση του χώρου. Η Σοφία περπατούσε στους διαδρόμους του κεντρικού κτηρίου με τον Αλέξανδρο. «Θυμάσαι τι μου είπες εκείνο το βράδυ στην πλατεία?» τον ρώτησε. «Γίνε η μητέρα μου για μια μέρα. Και τώρα κοίτα που έχουμε φτάσει». «Ναι», χαμογέλασε ο Αλέξανδρος. «Από ένα απλό αίτημα βοήθειας δημιουργήσαμε κάτι που αλλάζει ζωές σε όλο τον κόσμο». Η Ελένη τους πλησίασε, κρατώντας τα σχέδια για την Ακαδημία. Οι πρώτες αιτήσεις για το πρόγραμμα εκπαίδευσης έχουν ήδη αρχίσει να έρχονται. Έχουμε υποψήφιους από 30 χώρες. «Και δεν είναι μόνο αυτό», πρόσθεσε ο Νικόλας. «Το ερευνητικό μας κέντρο έχει προσελκύσει το ενδιαφέρον κορυφαίων πανεπιστημίων. Θέλουν να συνεργαστούν μαζί μας». Ο μικρός Στέφανος έπαιζε στον κήπο με άλλα παιδιά από οικογένειες που είχαν βοηθηθεί από το Project Artemis. Η Σοφία τους παρατηρούσε με ένα ζεστό χαμόγελο. «Βλέπετε αυτά τα παιδιά», είπε. «Αυτά είναι το μέλλον μας. Μεγαλώνουν σε έναν κόσμο όπου η βοήθεια και η υποστήριξη δεν είναι πολυτέλεια αλλά δικαίωμα. Και θα συνεχίσουν το έργο μας», συμπλήρωσε η Μαρία. «Με νέες ιδέες, νέα όνειρα». Ο Φώτης πλησίασε με ένα τάμπλετ στα χέρια. «Μόλις έλαβα ένα μήνυμα από τα Ηνωμένα Έθνη. Θέλουν να παρουσιάσουμε το πρόγραμμά μας στη Γενική Συνέλευση τον επόμενο μήνα. Είναι η ευκαιρία μας να επηρεάσουμε την παγκόσμια πολιτική για την κοινωνική πρόνοια», είπε η Κατερίνα. «Όχι μόνο αυτό», είπε ο Αλέξανδρος. «Είναι η ευκαιρία μας να δείξουμε στον κόσμο ότι η αλλαγή είναι δυνατή. Ότι με αγάπη, αφοσίωση και σκληρή δουλειά μπορούμε να χτίσουμε έναν καλύτερο κόσμο». Καθώς ο ήλιος έδιε πίσω από τα κτίρια της Ακαδημίας, η οικογένεια στεκόταν ενωμένη, κοιτάζοντας το μέλλον που άνοιγε μπροστά τους. Ένα μέλλον γεμάτο ελπίδα, αγάπη και δυνατότητες. Η αίθουσα της Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών ήταν γεμάτη όταν ο Αλέξανδρος ανέβηκε στο βήμα. Δίπλα του στεκόταν η Σοφία, η γυναίκα που κάποτε ζούσε στους δρόμους και τώρα ετοιμαζόταν να μιλήσει σε ηγέτες από όλο τον κόσμο. «Πριν από 10 χρόνια», άρχισε ο Αλέξανδρος, «το Project Artemis ξεκίνησε από μια απλή συνάντηση σε ένα παγκάκι της Αθήνας. Σήμερα είμαστε εδώ για να μοιραστούμε το όραμά μας, για έναν κόσμο όπου κανείς δεν θα είναι μόνος στον αγώνα του». Η Σοφία πήρε το λόγο, η φωνή της γεμάτη συγκίνηση, αλλά σταθερή. «Έζησα στους δρόμους. Γνωρίζω από πρώτο χέρι πώς είναι να χάνεις τα πάντα. Αλλά γνωρίζω επίσης τη δύναμη που έχει η ανθρώπινη καλοσύνη να αλλάξει ζωές». Στο κοινό η Ελένη και ο Νίκος κρατούσαν τα χέρια, ενώ ο Νικόλας
κατέγραφε την ιστορική στιγμή. Η Μαρία και η Κατερίνα είχαν ετοιμάσει μια λεπτομερή παρουσίαση των αποτελεσμάτων του προγράμματος. «Τα νούμερα μιλούν από μόνα τους», συνέχισε ο Αλέξανδρος. 100.000 άνθρωποι έχουν βοηθηθεί άμεσα από το πρόγραμμά μας. 15 χώρες έχουν υιοθετήσει το μοντέλο μας. Αλλά πέρα από τους αριθμούς υπάρχουν οι ιστορίες. Στην οθόνη πίσω τους άρχισαν να προβάλλονται εικόνες και μαρτυρίες ανθρώπων που είχαν βρει καταφύγιο και ελπίδα στο Project Artemis. «Αυτό που προτείνουμε σήμερα», είπε η Σοφία, «δεν είναι απλά ένα πρόγραμμα κοινωνικής πρόνοιας. Είναι ένα νέο μοντέλο κοινωνικής αλληλεγγύης. Ένα μοντέλο που βασίζεται στην αρχή ότι κάθε άνθρωπος αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία». Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ σηκώθηκε όρθιος. «Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι εντυπωσιακό. Πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε την επέκταση του προγράμματος σε παγκόσμιο επίπεδο?» «Έχουμε ήδη ετοιμάσει ένα λεπτομερές σχέδιο», απάντησε ο Αλέξανδρος. «Η Ακαδημία Άρτεμις στην Αθήνα θα λειτουργήσει ως κέντρο εκπαίδευσης για εκπροσώπους από όλο τον κόσμο. Και το πιο σημαντικό», πρόσθεσε η Σοφία, «είναι ότι διατηρούμε την ανθρώπινη διάσταση. Κάθε κέντρο σε κάθε χώρα θα λειτουργεί με την ίδια αρχή, την αρχή της προσωπικής σύνδεσης και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας». Στο τέλος της παρουσίασης, όλη η αίθουσα σηκώθηκε όρθια χειροκροτώντας. Η Ελένη έσφιξε το χέρι του Νίκου, δάκρυα χαράς κυλούσαν στα μάγουλά της. «Τα καταφέραμε», ψιθύρισε ο Αλέξανδρος στη Σοφία καθώς κατέβαιναν από το βήμα. «Όχι», απάντησε εκείνη, «μόλις αρχίζουμε». Οι εβδομάδες μετά την παρουσίαση στα Ηνωμένα Έθνη ήταν ένας ανεμοστρόβιλος δραστηριότητας. Η Ακαδημία Άρτεμις είχε κατακλειστεί από αιτήσεις συμμετοχής, ενώ κυβερνήσεις και οργανισμοί από όλο τον κόσμο ζητούσαν συνεργασία. «Είναι σχεδόν συγκλονιστικό», είπε η Ελένη καθώς διάβαζε τα emails στο γραφείο της στην Ακαδημία. «Έχουμε αιτήσεις από την Ιαπωνία μέχρι τη Βραζιλία». Ο Νικόλας μπήκε στο γραφείο κρατώντας μια στίβα χαρτιά. «Και δεν είναι μόνο αυτό. Πανεπιστήμια θέλουν να εντάξουν το μοντέλο μας στα προγράμματα κοινωνικής εργασίας τους». «Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί», είπε η Σοφία. «Να μην χάσουμε την ουσία του προγράμματος στην προσπάθειά μας να επεκταθούμε». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. «Γι' αυτό είσαι εσύ εδώ, θεία, για να μας θυμίζεις πάντα τι είναι πραγματικά σημαντικό». Η Μαρία μπήκε βιαστικά στο γραφείο. «Μόλις έλαβα ένα τηλεφώνημα από το Παρίσι. Η UNESCO θέλει να αναγνωρίσει το Project Artemis ως πρότυπο καλής πρακτικής για την κοινωνική ένταξη. Και η Παγκόσμια Τράπεζα προσφέρεται να χρηματοδοτήσει την επέκταση του προγράμματος σε αναπτυσσόμενες χώρες», πρόσθεσε η Κατερίνα. Ο μικρός Στέφανος, που είχε μεγαλώσει αρκετά, μπήκε τρέχοντας. Μπαμπά, έφτασαν οι πρώτοι μαθητές από την Αφρική». Πράγματι, στην αυλή της Ακαδημίας, μια ομάδα νέων ανθρώπων από διάφορες αφρικανικές χώρες έφταναν με τις βαλίτσες τους. Ήταν οι πρώτοι υπότροφοι του Διεθνούς Προγράμματος Εκπαίδευσης. «Βλέπετε», είπε η Σοφία, «αυτοί οι νέοι άνθρωποι θα πάρουν το πνεύμα του Project Artemis πίσω στις χώρες τους. Θα δημιουργήσουν τα δικά τους κέντρα, θα βοηθήσουν τις δικές τους κοινότητες». «Είναι σαν κύματα στη θάλασσα», είπε ο Αλέξανδρος. «Κάθε άνθρωπος που βοηθάμε γίνεται ένα νέο κύμα αλλαγής». Η Ελένη σηκώθηκε και πλησίασε το παράθυρο. «Ξέρετε τι σκέφτομαι? Σκέφτομαι τη μέρα που έγραψα εκείνο τον όρο στη Διαθήκη. Πόσο μακριά φαινόταν τότε αυτό το όνειρο. Και τώρα», είπε ο Νίκος αγκαλιάζοντάς την, «το όνειρό μας αγκαλιάζει όλο τον κόσμο». Ο Φώτης μπήκε με νέα από το κέντρο ασφαλείας. Οι προετοιμασίες για το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο του Project Artemis προχωρούν. Έχουμε επιβεβαιωμένες συμμετοχές από 120 χώρες. Και κάθε συμμετέχον, πρόσθεσε η Σοφία, θα φέρει μαζί του μια ιστορία. Μια ιστορία ελπίδας, αλλαγής και ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Το Μέγαρο Μουσικής Αθηνών είχε μεταμορφωθεί για το πρώτο παγκόσμιο συνέδριο του Project Artemis. Αντιπρόσωποι από 120 χώρες είχαν συγκεντρωθεί, φέρνοντας μαζί τους τις εμπειρίες και τα όνειρά τους για ένα καλύτερο κόσμο. Η Σοφία στεκόταν στο παρασκήνιο, παρατηρώντας το πλήθος που γέμιζε την αίθουσα. Άνθρωποι κάθε ηλικίας, χρώματος και καταγωγής, ενωμένοι από έναν κοινό σκοπό. «Είναι απίστευτο, έτσι δεν είναι?» είπε ο Αλέξανδρος πλησιάζοντας. «Όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι εδώ χάρη σε σένα». «Χάρη σε όλους μας», διόρθωσε η Σοφία. «Κάθε μέλος της οικογένειάς μας έπαιξε το ρόλο του σε αυτό το θαύμα».
Η Ελένη ανέβηκε στη σκηνή για να ξεκινήσει το συνέδριο. «Καλώς ήρθατε στην Αθήνα, την πόλη όπου γεννήθηκε το Project Artemis. Είμαστε εδώ όχι μόνο για να μοιραστούμε εμπειρίες, αλλά για να χαράξουμε μαζί το μέλλον». Ο Νικόλας παρουσίασε τα αποτελέσματα της επιστημονικής έρευνας που είχε διεξαχθεί στην Ακαδημία. Τα στοιχεία είναι ξεκάθαρα. Το μοντέλο μας δεν προσφέρει μόνο άμεση βοήθεια. Δημιουργεί μακροχρόνια αλλαγή στις κοινότητες. Η Μαρία και η Κατερίνα συντόνιζαν παράλληλες συνεδρίες όπου εκπρόσωποι από διάφορες χώρες μοιράζονταν τις εμπειρίες τους. Ιστορίες επιτυχίας, προκλήσεις και μαθήματα που είχαν αποκομίσει. «Στην Κένια», είπε μια νεαρή γυναίκα, «το Project Artemis έχει βοηθήσει εκατοντάδες γυναίκες να ξεφύγουν από τη φτώχεια. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι τους έχει δώσει πίσω την αξιοπρέπειά τους». «Στη Βραζιλία», ανέφερε ένας άλλος ομιλητής, «έχουμε δημιουργήσει ένα δίκτυο κέντρων στις φαβέλες. Τα παιδιά έχουν πλέον ένα ασφαλές μέρος να πάνε μετά το σχολείο». Ο μικρός Στέφανος, τώρα 10 χρονών, παρακολουθούσε με ενθουσιασμό. «Μπαμπά», είπε στον Νικόλα, «μια μέρα θέλω να ταξιδέψω σε όλες αυτές τις χώρες και να βοηθήσω κι εγώ». Ο Φώτης, που είχε αναλάβει το συντονισμό της ασφάλειας του συνεδρίου, χαμογελούσε βλέποντας το παιδί. «Η νέα γενιά είναι έτοιμη να συνεχίσει το έργο μας». Το απόγευμα, η Σοφία μίλησε για τη σημασία της προσωπικής σύνδεσης. «Δεν είμαστε απλά ένας οργανισμός», είπε. «Είμαστε μια οικογένεια και όπως κάθε οικογένεια δυναμώνουμε ο ένας τον άλλον». Καθώς η πρώτη μέρα του συνεδρίου έφτανε στο τέλος της, η οικογένεια Καραγιάννη συγκεντρώθηκε στην ταράτσα του Μεγάρου Μουσικής. Η Αθήνα απλωνόταν μπροστά τους, λουσμένη στο φως του δειλινού. «Κάτι μαγικό συμβαίνει εδώ», είπε η Ελένη. «Βλέπω στα μάτια όλων των συμμετεχόντων την ίδια φλόγα που είχαμε και εμείς όταν ξεκινήσαμε». «Η φλόγα της ελπίδας», είπε ο Αλέξανδρος, «και της πίστης ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο». Η δεύτερη μέρα του συνεδρίου έφερε μια σημαντική ανακοίνωση. Ο Αλέξανδρος στεκόταν στο βήμα με την οικογένειά του να τον παρακολουθεί με περηφάνεια. «Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσω τη δημιουργία του Παγκόσμιου Ταμείου Artemis», είπε. «Ένα ταμείο που θα χρηματοδοτεί πρωτοβουλίες σε όλο τον κόσμο, εξασφαλίζοντας ότι κανένα πρόγραμμα δεν θα σταματήσει λόγω έλλειψης πόρων». Η Σοφία πήρε το λόγο στη συνέχεια. «Αλλά το πιο σημαντικό είναι η ανακοίνωση του προγράμματος Νέοι Ηγέτες. Ένα πρόγραμμα που θα εκπαιδεύει τη νέα γενιά να συνεχίσει και να επεκτείνει το έργο μας». Ο μικρός Στέφανος ήταν ο πρώτος που έτρεξε να εγγραφεί στο πρόγραμμα, προκαλώντας συγκίνηση και γέλια. «Βλέπετε», είπε ο Νικόλας, «το μέλλον είναι ήδη εδώ». Η Ελένη παρουσίασε το 5ετές στρατηγικό σχέδιο. «Μέχρι το 2030 στοχεύουμε να έχουμε παρουσία σε κάθε χώρα του κόσμου. Όχι απλά ως ένα πρόγραμμα βοήθειας, αλλά ως ένα κίνημα αλλαγής». Η Μαρία και η Κατερίνα συντόνιζαν εργαστήρια, όπου οι συμμετέχοντες σχεδίαζαν τα επόμενα βήματα για τις περιοχές τους. Ιδέες και όνειρα μετατρέπονταν σε συγκεκριμένα σχέδια δράσης. «Είναι συγκινητικό», είπε η Κατερίνα στον Φώτη. «Βλέπω τον ίδιο ενθουσιασμό στα μάτια τους που είχαμε κι εμείς όταν ξεκινήσαμε». Το απόγευμα, η οικογένεια συγκεντρώθηκε για μια ιδιωτική στιγμή. Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη θεία του με αγάπη. «Ξέρεις, θεία», είπε, «όταν σε πλησίασα εκείνο το βράδυ στο παγκάκι, ζητώντας σου να γίνεις η μητέρα μου για μια μέρα, δεν μπορούσα να φανταστώ πού θα μας οδηγούσε αυτή η συνάντηση». «Η ζωή είναι γεμάτη εκπλήξεις», απάντησε η Σοφία. «Αλλά οι καλύτερες εκπλήξεις έρχονται όταν ανοίγουμε την καρδιά μας στους άλλους». «Και τώρα», είπε η Ελένη, «η καρδιά μας έχει μεγαλώσει για να αγκαλιάσει όλο τον κόσμο». Ο Νίκος έσφιξε το χέρι της γυναίκας του. «Θυμάσαι όταν γράφαμε εκείνον τον όρο στη Διαθήκη? Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί ότι θα οδηγούσε σε όλα αυτά? Ίσως κάπου μέσα μου το ήξερα», είπε η Ελένη, «ότι η αγάπη έχει τη δύναμη να αλλάξει τον κόσμο». Καθώς ο ήλιος έδιε πάνω από την Αθήνα, η οικογένεια Καραγιάννη στεκόταν ενωμένη, κοιτάζοντας το μέλλον με ελπίδα και αποφασιστικότητα. Το Project Artemis δεν ήταν πια απλά το όνειρό τους, ήταν το όνειρο χιλιάδων ανθρώπων σε όλο τον κόσμο. 20 χρόνια είχαν περάσει από εκείνη τη μοιραία νύχτα στην πλατεία Συντάγματος. Ο Στέφανος, ο γιος του Νικόλα, τώρα ένας νεαρός άντρας 25 ετών, στεκόταν στο ίδιο παγκάκι όπου κάποτε είχαν συναντηθεί ο Αλέξανδρος και η Σοφία. «Είναι περίεργο»,
είπε στον Αλέξανδρο που στεκόταν δίπλα του. «Εδώ ξεκίνησαν όλα». Ο Αλέξανδρος, τα μαλλιά του τώρα ασημένια, χαμογέλασε. «Και τώρα εσύ είσαι έτοιμος να αναλάβεις τα ηνία». Ο Στέφανος είχε μόλις ολοκληρώσει το διδακτορικό του στην κοινωνική ψυχολογία και ετοιμαζόταν να αναλάβει τη διεύθυνση της Ακαδημίας Άρτεμις. «Πώς είναι η γιαγιά Σοφία?» ρώτησε. «Λυπάμαι που δεν μπόρεσα να είμαι στα 90 της γενέθλια». «Είναι καλά», απάντησε ο Αλέξανδρος. «Ακόμα δίνει διαλέξεις στην Ακαδημία. Οι φοιτητές την λατρεύουν». Περπάτησαν μαζί προς το κεντρικό κτίριο του Project Artemis, που τώρα κάλυπτε ένα ολόκληρο οικοδομικό τετράγωνο. Στην είσοδο μια μεγάλη φωτογραφία έδειχνε την οικογένεια Καραγιάννη 20 χρόνια πριν. «Ξέρεις», είπε ο Στέφανος, «μερικές φορές αναρωτιέμαι αν θα μπορέσω να συνεχίσω το έργο σας με την ίδια αφοσίωση». «Θα το κάνεις καλύτερα», είπε μια φωνή πίσω τους. Ήταν η Σοφία που παρά την ηλικία της διατηρούσε την ίδια αξιοπρέπεια και ζεστασιά στο βλέμμα της. «Γιαγιά», ο Στέφανος έτρεξε να την αγκαλιάσει. «Έχεις κάτι που εμείς δεν είχαμε όταν ξεκινήσαμε», είπε η Σοφία. «Έχεις μεγαλώσει βλέποντας τη δύναμη της αγάπης να αλλάζει τον κόσμο». Η Ελένη και ο Νίκος έφτασαν επίσης μαζί με τον Νικόλα και τη σύζυγό του. Η Μαρία, η Κατερίνα και ο Φώτης, όλοι τώρα συνταξιούχοι αλλά ακόμα ενεργοί σύμβουλοι του προγράμματος, τους ακολούθησαν. «Είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε κάτι σημαντικό», ανακοίνωσε η Ελένη. «Το Project Artemis μόλις βραβεύτηκε με το βραβείο Νόμπελ Ειρήνης». Ο Στέφανος κοίταξε έκπληκτος. «Αλήθεια?» «Ναι», είπε ο Αλέξανδρος, «και εσύ θα είσαι αυτός που θα παραλάβει το βραβείο στο Όσλο». «Αλλά γιατί εγώ?» ρώτησε ο Στέφανος. «Γιατί εσύ είσαι το μέλλον», είπε η Σοφία. «Εσύ και η γενιά σου θα πάρετε αυτό που ξεκινήσαμε και θα το κάνετε ακόμα μεγαλύτερο». Καθώς στέκονταν όλοι μαζί στον κήπο του Ιδρύματος, ο Στέφανος ένιωσε το βάρος της κληρονομιάς που αναλάμβανε. Αλλά ένιωθε επίσης τη δύναμη της οικογένειάς του, της ιστορίας τους και της αγάπης που είχε αλλάξει τόσες ζωές. Η τελετή απονομής του, βραβείου Νόμπελ στο Όσλο, ήταν μια βραδιά γεμάτη συγκίνηση. Ολόκληρη η οικογένεια Καραγιάννη ήταν παρούσα, μαζί με εκπροσώπους του Project Artemis από όλο τον κόσμο. Ο Στέφανος στεκόταν στο βήμα, κοιτάζοντας το πλήθος. Η γιαγιά του Σοφία καθόταν στην πρώτη σειρά δίπλα στον Αλέξανδρο και την Ελένη. Τα μάτια της έλαμπαν από υπερηφάνεια. «Πριν από 20 χρόνια», άρχισε ο Στέφανος, «δύο άνθρωποι συναντήθηκαν σε ένα παγκάκι στην Αθήνα. Ένας νεαρός άντρας που έψαχνε απεγνωσμένα μία μητρική φιγούρα και μια γυναίκα που είχε χάσει τα πάντα εκτός από την αξιοπρέπειά της». Σταμάτησε για μια στιγμή, συγκινημένος. Αυτή η συνάντηση δεν ήταν απλά η αρχή του Project Artemis. Ήταν η απόδειξη ότι η αγάπη μπορεί να μεταμορφώσει τον πόνο σε δύναμη, την απώλεια σε ελπίδα. Στην οθόνη πίσω του, εικόνες από την ιστορία του προγράμματος περνούσαν: το πρώτο κέντρο, η Ακαδημία, τα παραρτήματα σε όλο τον κόσμο, οι χιλιάδες άνθρωποι που είχαν βρει καταφύγιο και νέο σκοπό. Σήμερα το Project Artemis δεν είναι απλά ένα πρόγραμμα ή ένας οργανισμός. Είναι μια υπόσχεση. Μια υπόσχεση ότι κανείς δεν είναι μόνος, ότι υπάρχει πάντα ελπίδα, πάντα ένας δρόμος προς το φως. Η Σοφία σκούπισε ένα δάκρυ καθώς ο εγγονός της συνέχιζε: «Αυτό το βραβείο δεν ανήκει σε εμένα. Ανήκει σε κάθε άνθρωπο που τόλμησε να απλώσει το χέρι του σε κάποιον που υπέφερε. Σε κάθε άνθρωπο που πίστεψε ότι η αλλαγή είναι δυνατή. Και πάνω απ' όλα, ανήκει στη γιαγιά μου Σοφία και στον θείο μου Αλέξανδρο, που μου έμαθαν ότι η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην ικανότητά μας να αγαπάμε, να συγχωρούμε και να πιστεύουμε στο καλό που υπάρχει σε κάθε ανθρώπινη ψυχή». Μετά την τελετή, η οικογένεια συγκεντρώθηκε σε ένα ήσυχο δωμάτιο του ξενοδοχείου. Η Σοφία κρατούσε το μετάλλιο του Νόμπελ στα χέρια της. «Ξέρετε τι σκέφτομαι», είπε. «Σκέφτομαι όλους τους ανθρώπους που ακόμα περιμένουν στο σκοτάδι, περιμένοντας κάποιον να τους δείξει το δρόμο προς το φως. Και θα συνεχίσουμε να τους δείχνουμε αυτό το δρόμο», είπε ο Στέφανος. «Για πάντα». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη θεία του με αγάπη. «Ποτέ δεν φανταζόμουν εκείνο το βράδυ στην πλατεία ότι η απελπισμένη μου παράκληση θα οδηγούσε σε όλα αυτά». «Η αγάπη», είπε η Σοφία, «έχει τη δύναμη να κάνει θαύματα. Αρκεί να τολμήσουμε να ανοίξουμε την καρδιά μας». Καθώς η νύχτα προχωρούσε, η οικογένεια Καραγιάννη έμεινε
ενωμένοι μοιραζόμενοι αναμνήσεις και όνειρα για το μέλλον. Το Project Artemis είχε γίνει η ζωντανή απόδειξη ότι η αγάπη μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, μία καρδιά τη φορά. Και κάπου σε μια πλατεία της Αθήνας ένα παλιό παγκάκι στεκόταν σιωπηλός μάρτυρας της δύναμης μιας συνάντησης που άλλαξε αμέτρητες ζωές,